Να δείτε λοιπόν τι τιμή, τι χειροκροτήματα και οι αρχές τις επιφύλαξαν οι οπαδοί, οι Έλληνες φίλαθλοι αν θέλετε της ελληνικής ομάδας. Πολλοί από αυτούς μαθητές γυμνασίων, κολεγίων και λυκείων φυσικά, που η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία μοίρασε εισιτήρια προκειμένου οι παίκτες μας να έχουν την συμπαράσταση και τη βοήθεια. Εδώ βλέπετε τις χιλιάδες ελληνικές σημαίες από τα Ελληνόπουλα, τους Έλληνες φιλάθλους που στέλνουν με αυτόν τον τρόπο το μήνυμα σε όλο τον κόσμο, ιδιαίτερα όμως στις ευρωπαϊκές χώρες εκεί στο βορρά που αυτή τη στιγμή μας παρακολουθούν στη ζωντανή μας μετάδοση, οι Έλληνες μετανάστες, οι Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό με την δορυφορική κεραία που έχει την δυνατότητα η ελληνική ραδιοφωνία και τηλεόραση να στέλνει το μήνυμα και την εικόνα. Έτσι λοιπόν μαζί μας απόψε και εκείνοι θα γευτούν την χαρά να δούνε τους Έλληνες παίκτες στον τελευταίο αγώνα της προκριματικής φάσης του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Ενώ όμως τώρα ο σκηνοθέτης μας ο Κώστας Περπερίδης και οι συνεργάτες, οι όλοι οι φίλοι του συνεργείου απόψε της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης που συνεργάζονται για την μετάδοση αυτού του αγώνα μας δίνει τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Είδαμε προηγουμένως την ελληνική, εμείς θα αρχίσουμε όμως τώρα με την Ρωσία. Τσερτσέσοφ με το νούμερο 1, με το νούμερο 2 Χλεστόφ, 3 Ονόπκο, 4 Νικηφόροφ, 5 Κουλκόφ, 6 Σαλίμοφ, 7 Ντομπροβόλσκι, 8 Ποπόφ, το 9 είναι ο Κολιβάνοφ, το 10 ο Γιουράν και το 11 ο Κυριάκοφ. Έχει όμως ο Αλέξης Θεοφιλόπουλος στον αγωνιστικό χώρο ένα... Πρώτη φορά που παίζει ο Ιωαννίδης και ο Καραντίδης που είναι γνωστός θα κάνουν το καλύτερο δυνατόν για την ομάδα τους και για την πατρίδα. Νομίζω ότι θα πάμε καλά. Είναι ευδιάθετα, ενθουσιώδη, έχουν πει στον εαυτό τους. Ελπίζω και να πάμε καλά. Μην ξεχνάμε ότι παίζουμε με μεγάλο αντίπαλο και όπως είπα πολλές φορές η ομάδα αυτή έχει φιλοδοξίες να διακριθεί και στο παγκόσμιο κύπελλο. Έχετε δώσει κάποιες ειδικές εντολές, υπάρχουν παίκτες που θα παίξουν man to man, υπάρχει μια ζώνη στην αρχή? Όχι, το μαρκάρισμα των παικτών θα γίνει κυρίως σε χώρο περισσότερο, αλλά έχουμε και ορισμένους παίκτες όπως οι δύο στόπερ μας, οι δύο κεντρικοί μπακ, οι οποίοι θα μαρκάρουν τον Γιουράν και τον Κυριάκοφ, κυρίως όταν είναι κοντά στην εστία μας και έξω από τη μεγάλη περιοχή, διότι είναι πάρα πολύ διαισθητικοί, πάρα πολύ καλή σουτέρ και κυρίως μέσα στη μεγάλη περιοχή είναι κίνδυνος θάνατος, γιατί και οι δύο ξέρουν να πέφτουν και να κερδίζουν πέναλτι. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Παπαγούλια, καλή επιτυχία στην δική μας ομάδα. Μικρόφωνο και πάλι στο Μαυρομάτι. Σε λίγο αν έχουμε κάτι νεότερο θα γυρίσουμε πάλι εδώ στον αγωνιστικό χώρο. Ευχαριστούμε τον Αλέκο Θεοφιλόπουλο για αυτή την συνέντευξη, τη σύντομη, την πρώτη μας επαφή με τον Αλκέτα Παναγούλια. Ακούσατε κι εσείς ακριβώς τι σκέπτεται ο Έλληνας ομοσπονδιακός. Είπε ότι η φάση του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος και να δούμε ποιες είναι τελικά οι 24 χώρες που θα πάνε το επόμενο καλοκαίρι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η FIFA αποφάσισε για τις απόψινές αναμετρήσεις, εκτός από εκείνη που θα γίνει στην Αργεντινή, στο Buenos Aires, η ώρα έναρξης να είναι ίδια, τουλάχιστον γιατί με τους ίδιους ομίλους εννοείται των ομάδων δηλαδή που παίζουν στον ίδιο όμιλο, και αυτό για να αποφευθούν έστω και ψίθυροι ή ο παραμικρός ψίθυρος που θα έλεγε ότι ο αγώνας είναι σικέ. Αυτά η FIFA, επαναλαμβάνουμε, για τους αγώνες που είναι κρίσιμοι, αποφασιστικής σημασίας για την πρόκριση στα τελικά, στον ίδιο όμιλο, τα δύο ζευγάρια στην ίδια ώρα. Και εδώ είναι ο κύριος Γιώργος Λιάννης, υφυπουργός αρμόδιος για θέματα αθλητισμού. Στον αγωνιστικό χώρο χαιρέτησε πρώτα υποτικά φυσικά, fair play ανέφερε και ο Αλέκος Θεοφιλόπουλος προηγουμένως, την ξένη αποστολή, την ρωσική ομάδα μετά τους διαιτητές, και τώρα στον αρχηγό μας τον Τάσο Μητρόπουλο, πάντα ο υφυπουργός, επαναλαμβάνουμε, πολιτισμού, αρμόδιος για θέματα αθλητισμού, Γιώργος Ηλιάννης, στους Έλληνες παίκτες. Και ο Κώστας Τριβέλας, πρόεδρος, ο κύριος Θωμαίδης, γενικός γραμματέας της ΕΠΟ.
Και αφού ακούσουμε τους ύμνους των δύο χωρών, θα περάσουμε για λίγο στην Αγία Παρασκευή. Στον Αλέκο Θεοφιλόπουλο γρήγορα το μικρόφωνο. Ακούσαμε και τον ύμνο της Ελλάδας και η μικρόφωνο στο στούντιο της Αγίας Παρασκευής για λίγο, για να γυρίσουμε ακριβώς με τη σέντρα στην περιγραφή του αγώνα. Εδώ λοιπόν τώρα το διαιτητικό τρίο από την Γκαμπόν με τον Ντιράμπα. Ζόγκο είναι ο ένας από τους δύο επόπτες και Μπαμπέτ ο δεύτερος. Ο Βόντερστοκ είναι ο παρατηρητής από το Βέλγιο για την FIFA της απόψινής αναμέτρησης. Και εδώ ενώ βλέπουμε ήδη την αποχώρηση της μπάντας, σε λίγο θα ξεκινήσει, επαναλαμβάνουμε, η αναμέτρηση, η τελευταία αναμέτρηση του ομίλου, όπου η Ελλάδα και η Ρωσία απλώς διεκδικούν την πρώτη θέση. Είναι αγώνας γοήτρου, αλλά πολύ σημαντικός, επαναλαμβάνουμε, για όσους δεν μας παρακολούθησαν. Εδώ είναι ο Σαλίμοφ, Ιγκόρ Σαλίμοφ, άσος της Ίντερ, 24 χρόνων, 31η συμμετοχή και 3 γκολ με τα χρώματα της εθνικής ομάδας της Ρωσίας. Και ο Τάσος Μητρόπουλος, ο άσος της ΑΕΚ και των ελληνικών χρωμάτων, αρχηγός. 36 χρόνων ο Τάσος Μητρόπουλος, 68η συμμετοχή σήμερα και 8 γκολ με την φανέλα της εθνικής μας ομάδας. Για το παγκόσμιο κύπελο η Ελλάδα έχει δώσει 64 αγώνες, έχει σημειώσει 19 νίκες, 13 ισοπαλίες, ενώ έχει τηθεί 32 φορές. Έχει σημειώσει 69 γκολ, 118 έχει δεκτεί. Μικρόφωνο και πάλι στον αγωνιστικό χώρο για να ακούσουμε κάτι που μας έχουν ετοιμάσει οι ρεπόρτερ μας, ο Γιάννης Καραλής και ο Αλέκος Θεοφιλόπουλος. Ασφαλώς, κύριε Μασάδη, σας θυμούμε όλοι εμείς οι άνθρωποι του τύπου έναν από τους πιο αγνούς Έλληνες φιλάθλους. Αυτή είναι μια ιδιαίτερη στιγμή για σας. Δεν θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς αισθάνεστε. Αλήθεια, ήθελα να σας ρωτήσω πώς είδατε αυτή την πορεία των παιδιών να πάνε στο Μουντιάλ της Αμερικής. Μου φαίνεται το καλύτερο κατόρθωμα του φιλάθλους που μπόρεσαν και πήγαν στο Μουντιάλ. Τους ευχαριστούμε όλους όσοι ενεργήσαν και φτάσαν σε αυτό το σημείο να πάει η Ελλάδα στο Μουντιάλ, πράγμα που με 50 χρόνια στα γήπεδα και δεν το έχω δει. Κύριε Μασάδη, θα θέλαμε να δώσετε και ένα μήνυμα στα νέα παιδιά, τα ζωηρά παιδιά, αυτά που πάνε κατά Κυριακή στο γήπεδο, κάνουν φασαρίες. Τους εύχομαι να είναι ήσυχοι και ήρεμοι, γιατί όλοι ξέρω καλά ότι αγαπάνε την μπάλα και αγαπάνε ο καθένας την ομάδα του. Και τους εύχομαι όσο μπορούν να είναι εγκρατείς και να φωνάζουν υπέρ της ομάδας του. Ευχαριστούμε πολύ. Όλοι, μικρόφωνο και πάλι σε σένα. Έτοιμα λοιπόν εδώ όλα, ακούσατε εσείς αυτόν τον δυνατό άνθρωπο, τον κύριο Μασάδη, που παρακολουθεί 50 χρόνια ποδόσφαιρο. Δεν μπορούσε να λείψει και από αυτήν την αναμέτρηση. Ενώ λοιπόν όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει αυτός ο αγώνας. Απόψινός αγώνας, σημαντικός, γιορτή του ποδοσφαίρου. Περισσότεροι από 55.000 αυτή τη στιγμή οι θεατές. Πολλοί νέοι μαθητές γυμνασίων και λυκείων εδώ για να βοηθήσουν την προσπάθεια της ομάδας μας. Και ο Ντιράμπα δεξιά στις οθόνες η εθνική μας ομάδα, αριστερά η Ρωσική και ο Αποστολάκης στην βαθιά παλιά προσπάθησε να βρει τον Σαραβάκο, θα κόψει εκεί ο Χλεστόφ. Χλεστόφ εδώ για τον Σαλίμοφ και φάουλ σημειώνεται στον Στράτο Αποστολάκη από τον Αφρικανό διαιτητή. Επαναλαμβάνουμε, Ντιράμπα από την Γκαμπόν. Ο Νόπκο εδώ για τον Ποπόφ. Και αυτός προσπαθεί για τον Ντομπροβόλσκι, για τον Ιουράν και αυτός στην συνέχεια για τον Κουλκόφ. Σαλίμοφ, το άνοιγμα που κάνει από τα αριστερά είναι για τον
Χλιστόφ μέσα στην περιοχή, προσπάθεια από τον Τσαλουχίδη, Σαραβάκος και Αποστολάκης. Μπροστά για τον Τάσο Μητρόπουλο και αυτή τη φορά το φάουλ είναι υπέρ της ελληνικής ομάδας που κάνει ο Κουλκόφ, εδώ σε πρώτο πλάνο ο Κουλκόφ σε βάρος του Τάσου Μητρόπουλου. Πρώτο λεπτό Ελλάδα-Ρωσία 0-0, αμυντικός 27 χρόνων ο Κουλκόφ της Μπενφίκα. Μητρόπουλος, Αποστολάκης, θα κόψει ο Νικηφόροφ για τον Νικηφόροφ και πάλι στην συνέχεια εδώ η μπάλα. Νικηφόροφ πάντα για την ρωσική ομάδα, απέτυχε να κόψει εκεί ο Σαραβάκος. Περιμένει ο Κυριάκοφ την παλιά του Γιουράν πιο πίσω ακόμα. Κόβουν γρήγορα οι Ρώσοι με τον Σαλίμοφ και γρήγορα οι Έλληνες παίκτες ανταποδίδουν. Για τον Ποπόφ εδώ, Ποπόφ πάντα με την μπάλα, Ποπόφ επικίνδυνα για τον Γιουράν κόβει αντικανονικά, λέει ο διαιτητής, ο Τσαλουχίδης, και το φάουλ είναι στο έδαφος ο Γιουράν. Βλέπουμε και πάλι την φάση, το μαρκάρισμα από τον Τσαλουχίδη στον Γιουράν και το φάουλ υπέρ της ρωσικής ομάδας. Γιουράν, ο παίκτης της Μπενφίκα, κόστισε 400 εκατομμύρια η μεταγραφή του, 24 χρόνων, ατίθασος χαρακτήρας, είναι εκείνος ο οποίος με την συμπεριφορά του λέγεται από τους Πορτογάλους συναδέλφους φυσικά ότι έγινε αφορμή και αιτία να απομακρυνθεί από τον πάγκο της Μπενφίκα ο Τόμισλαβ Ήβιτς όταν ήταν προπονητής πέρυσι. Πάντα εδώ ο Γιουράν, 24 φορές διεθνής και 6 γκολ με τα χρώματα της εθνικής ομάδας της χώρας του, καθώς βλέπουμε τώρα τρεις παίκτες, τον Κολιβάνοφ με το νούμερο 9, τον Ποπόφ δίπλα και τον Ντομπροβόλσκι κοντά στην μπάλα για την εκτέλεση αυτού του φάουλ, ενώ ο Κυριάκοφ είναι πιο βαθιά και ο Νόπκο τώρα σπέβδει και αυτό στη μεγάλη περιοχή, πάντα ο γυρών εδώ με το νούμερο 10. Στην εκτέλεση λοιπόν αυτού του φάουλ, Κολιβάνοφ, δυνατό το σούλα, άστοχο, out. Στο δεύτερο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0, ζωντανή μετάδοση της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης από το Ολυμπιακό Στάδιο. Κρύο πολύ εδώ στην Αθήνα φυσικά, χιονόνερο μία ώρα πρωτού ξεκινήσει ο αγώνας. Οι Έλληνες όμως φίλαθλοι σταθεροί στις θέσεις τους για να δούνε αυτόν τον αγώνα. Είδαμε λοιπόν και τον Ιωαννίδη που κάνει σήμερα τον ντεμπούτα του, τη βαλιά για τον Νιόμπια. Μπροστά από τον Μαχλά ήταν ο Νόπκο, δυνατά και πάλι ο Ιωαννίδης που με το νούμερο 5 έχει πάρει σήμερα την θέση του Γιάννη Καλιτζάκη που τραυματίστηκε στον αγώνα με τον Απόλλωνα και τον Παναθηναϊκό, είδατε τον πάγκο της Ελλάδας. Και ο Ιωαννίδης λοιπόν κάνει σήμερα τον ντεμπούτο του, απόλυτη εμπιστοσύνη όπως δήλωσε ο Αλκέτας Παναγούλιας, επάνω στον Σαραβάκο όμως η μπάλα. Και η μπάλα για τον Χλεστόφ τώρα και στην συνέχεια τον Κουλκόφ. Αριστερότερα ήταν ο Σαλίμοφ. Θα κόψουν γρήγορα οι Έλληνες παίκτες με τον Μανολά και αυτό τον Αποστολάκη. Πιο πίσω ακόμα για τον Ιωαννίδη και η μπάλα σε πλάγιο υπέρ της ρωσικής ομάδας. Ο Ιωαννίδης λοιπόν και ο Καραταΐδης, ο Κυριάκος Καραταΐδης με το νούμερο 3. Αγωνίζεται στην βασική ενδεκάδα του Αλκέτα Παναγούλια. Από τον Σαλίμοφ, δεξιότερη μπάλα για τον Ονόπκο. Πιο πίσω στον Νικηφόροφ. Νικηφόροφ εδώ. Για τον Κυριάκοφ προσπάθησε να κάνει για τον Σαλίμοφ την προσπίδιση. Συνέχεια στο παιχνίδι όμως, επικίνδυνα για τον Κυριάκοφ, δεξιότερα ακόμα είναι ο Ντομπροβόλσκι τώρα. Ο Ντομπροβόλσκι προσπάθησε να περάσει μέσα την μπάλα και θα βγει ο Μίνου για να μπλοκάρει την μπάλα μπροστά από τον Σεργέη Κυριάκοφ. Τσιαντάκης και εδώ είναι πάντα ο Πάβελ Σαντίριν, παρακολουθεί μαζί με τους αναπληρωματικούς παίκτες της ρωσικής ομάδας την προσπάθεια των παίκτων του. Ήταν ο Κουλκόφ τώρα που πέρασε δίπλα την μπάλα για τον Ντομπροβόλσκι. Τρέχει όμως από πίσω ο Τάσος Μητρόπουλος και δυναμικά θα κερδίσει τη μάχη. Τάσος Μητρόπουλος προσπαθεί να βρει μπροστά το Μαχλά. Μαχλάς τώρα περιμένει ο Σαραβάκος. Είναι ο Νικηφόρο κοντά στο Μαχλά. Μαχλάς πάντα, ο παίκτης του Όφη και της ελληνικής ομάδας. Μαχλάς δυνατά και φάουλ. Φάουλ
θα κερδίσει ο Ικανικός Μαχλάς, ο 20χρονος άσος του Όφη και της εθνικής μας ομάδας. Πέμπτη συμμετοχή σήμερα και 2 γκολ με την εθνική, το πρώτο του στο φιλικό μες στην Βιέννη εναντίον της Αυστρίας. Διράμπα θα σημειώσει παρατηρητικός, ένας γίγαντας 1 μέτρο και 98 ο διαιτητής από την Γκαμπόν. Και ο Δημήτρης Σαραβάκος έτοιμος στην εκτέλεση αυτού του φάουλ. Είναι και ο Μανολάς και ο Μητρόπουλος στην κεφαλιά και φάουλ ο Μητρόπουλος. Πέμπτο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0 στο Ολυμπιακό Στάδιο. Ποπόφ, Σαλίμοφ, πιο πίσω στον Νικηφόροφ, ο Νόπκο, περιμένει δίπλα του ο Ποπόφ και φάουλ από τον Ιωαννίδη και βλέπουμε κίτρινη κάρτα να ετοιμάζει ο διαιτητής με κίτρινη κάρτα στον Ιωαννίδη για το σκληρό μαρκάρισμα. Εδώ ο Γιουράν που δέχτηκε το σκληρό μαρκάρισμα από τον Ιωαννίδη και κίτρινη κάρτα. Πρώτη κίτρινη κάρτα στον αγώνα, 7ο λεπτό. Πάντα Ελλάδα-Ρωσία 0-0, ζωντανή μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης. Ποπόφ κοντά στην μπάλα, είναι δίπλα του και ο Νόπκο. Ο Νόπκο. Είναι το σούτ από τα αριστερά που επιχείρησε ο Κολιβάνοφ, χωρίς αποτέλεσμα. Η μπάλα θα βγει αρκετά μέτρα out, όμως είχε βρεθεί σε θέση ευνοϊκή για σούτ. Εδώ είναι ο Κολιβάνοφ, ο παίκτης της Ιταλικής Φότζα, 21η σήμερα συμμετοχή με τα χρώματα της Εθνικής Ρωσίας. Φυσικά μετράνε και αυτές της άλλοτε Σοβιετικής Ένωσης. Μίνου. Αποστολάκης, Μητρόπουλος μαζί με τον Κουλκόφ. Το πλάγιο για την ρωσική ομάδα από τον Χλεστόφ. Εδώ περιμένει ο Νικηφόροφ, δέχεται τελικά την μπάλα ο Κουλκόφ. Νικηφόροφ εδώ, ο Νόπκο τώρα για τον Ποπόφ. Βλέπουμε τον Κουλκόφ σε ρόλο οργανωτή στο κέντρο του γηπέδου. Ο Ποπόφ θα χάσει από την επέμβαση του Τσιαντάκη δυνατά. Είναι ο Νόπκο πίσω την μπάλα για τον Ποπόφ. Πιο πίσω ακόμα εκείνος. Η κόντρα δυνατά από τον Τάσο Μητρόπουλο και η μπάλα θα καταλήξει out. Ελλάδα-Ρωσία 0-0. 1 λεπτό. Μάχες στο κέντρο του γηπέδου με προσπάθειες ξαφνικών αντεπιθέσεων και από τις δύο πλευρές. Καθώς βλέπουμε δύο κυνηγούς και έναν τρίτο τώρα, τον Ντομπροβόλσκι, για την ρωσική ομάδα, ενώ για την Ελλάδα είναι ο Τσιαντάκης, ο Μαχλάς και ο Σαραβάκος. Κουλκόφ. Κουλκόφ εδώ. Από τον Καραταΐδη στον Μανολά και αυτό στον Αποστολάκη, ενώ είναι κοντά το Κυριάκοφ. Κυριάκοφ με τον Αποστολάκη που πέρασε την μπάλα χωρίς να βγει πλάγια. Κυριάκοφ εδώ. Και Μίνου. Αποστολάκης. Αποστολάκης έχει κοντά του τον Κολιβάνοφ. Ανάμεσά τους εδώ Νιόμπιας τώρα. Νιόμπιας. Τσιαντάκης. Ο Νόπκο μπροστά από τον Μαχλά. Ο Νόπκο τώρα με την μπάλα. Σαλίμοφ. Και πάντα ο Κουλκόφ. Ντομπροβόλσκι, προσπάθεια να τροφοδοτήσει εκεί χωρίς να το επιτύχει τον Κυριάκοφ. Η μπάλα καταλήγει out. Συμπληρώθηκαν 10 λεπτά αγώνα εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο, στη ζωντανή μας μετάδοση της τελευταίας αναμέτρησης προκριματικής φάσης του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος στον 5ο όμιλο. Ελλάδα-Ρωσία 0-0.
Μητρόπουλος και από τον Καραταΐδη. Η μπάλα πίσω, έρχεται δυνατά και κλέβει ο Σαραβάκος για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης τώρα προσπαθεί να οργανώσει μια επίθεση εδώ για τον Τσαλουχίδη. Τσαλουχίδης αριστερότερα για τον Νιόμπια. Βγαίνει για να τον βοηθήσει κοντά του και ο Τσιαντάκης στην απέναντι πλευρά. Τώρα είναι ο Τσαλουχίδης στην κεφαλιά για να μπλοκάρει ο Τσερτσέσοφ, ο τερματοφύλακας της ρωσικής ομάδας. Ήταν μια πολύ καλή οργανωμένη προσπάθεια της ελληνικής ομάδας και εδώ ο Γιώτης Τσαλουχίδης, τελευταίος δέχτης της μπαλιάς αυτής της έντρα, κεφαλιά που μπλόκαρε ο Τσερτσέσοφ. Και πάλι ο Τσαλουχίδης μπροστά από τον Κυριάκοφ. Από την απέναντι πλευρά ο Μακλάς θα κερδίσει την μπάλα. Ο Χλεστόφ όμως προωθεί, κόβει ο Αποστολάκης. Αποστολάκης εδώ για τον Τσαλουχίδη. Σαραβάκος προσπαθεί να βρει στήριγμα και τελικά τον Αποστολάκη. Ντεμπροβόλσκι. Μακλάς. Μόνος το Μακλάς. Μητρόπουλος τώρα μόνος του από το κέντρο. Μητρόπουλος, άνοιγμα για τον Σαραβάκο. Σαραβάκος στην παράλληλη σέντρα για τον Τσιαντάκη. Έφυγε η μπάλα από τον Νικηφόροφ και πλάγιο υπέρ της ελληνικής ομάδας. Νιόμπιας εδώ, στον Τσιαντάκη τώρα. Τσιαντάκης πάντα και πάλι για τον Νιόμπια. Ανάμεσα από δύο Ρώσους παίκτες, Καραταΐδης. Μητρόπουλος. Νιόμπιας μπροστά, πολύ δυνατά η μπάλα. Κοντρολάρει ο Νικηφόροφ και out, καθώς συμπληρώνεται το 12ο λεπτό. Ελλάδα-Ρωσία 0-0. Με μια πολύ καλή οργανωμένη επίθεση η ελληνική ομάδα ακριβώς πριν από ένα λεπτό. Είχαμε την κεφαλιά του Τσαλουχίδη και το μπλοκάρισμα από τον Τσερτσέσοφ. Ο Τσερτσέσοφ που έχει πάρει την θέση του Χάριν κάτω από τα δοκάρια της ρωσικής ομάδας. Παίζει στην Δυναμό Δρέσδης, 30 χρόνων. Ο Χάριν που είχε αγωνιστεί στη Μόσχα τον περασμένο Μάιο στον αγώνα του 1-1 με την εθνική μας. Να όμως αυτή τη φορά είναι ο Σαλίμοφ που δέχεται την κίτρινη κάρτα στο μαρκάρισμα στον Αποστολάκη. Φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας και κίτρινη κάρτα στον Ιγκορ Σαλίμοφ. Εδώ ο Ιγκορ Σαλίμοφ. Σε επανάληψη η φάση και το μαρκάρισμα αντικανονικό από τον Σαλίμοφ στον Αποστολάκη με την κίτρινη κάρτα από τον Ντιράμπα, τον Αφρικανό διαιτητή από την Γκαμπόν. Μανολάς, Σαραβάκος, Ονόπκο για τον Κολιβάνοφ. Ονόπκο, Ποπόφ, Κολιβάνοφ, προσπαθεί να βρει τον Κυριάκοφ. Ο Μανολάς, Τσαλουχίδης, έρχεται δυνατά εκεί ο Ποπόφ χωρίς αποτέλεσμα. Κουλκόφ, Ονόπκο, Μανολάς με τον Κολιβάνοφ. Αποστολάκης. Μανολάς λοιπόν για τον Αποστολάκη. Ονόπκο, φράγμα και φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας. Εδώ ο Νόπκο που είδαμε στο φράγμα φάουλ. Θυμήθηκε γρήγορα το φάουλ από τον Αποστολάκη για τον Τάσο Μητρόπουλο και το πλάγιο που παραχωρείται υπέρ της ελληνικής ομάδας. Με τον Στράτο Αποστολάκη που σήμερα συμπληρώνει 55 συμμετοχές με τα χρώματα της εθνικής μας ομάδας. Έχει και 3 γκολ. Κουλκόφ για τον Χλεστόφ. Πλάγιο με τον Μανολά. Προτιμάει να αφήσει στον Αποστολάκη ο Στέλιος Μανολάς. Σαραβάκος. Αποστολάκης. Σαλίμοφ κοντά, είναι και ο Μητρόπουλος, δέχεται την πίεση του Κυριάκοφ για τον Σαραβάκο. Σαραβάκος προσπάθησε να πατήσει την μπάλα για τον Αποστολάκη χωρίς αποτέλεσμα. Πιέζει τώρα ο Σαραβάκος και από τον Ονόπκο η προσπάθεια της ρωσικής ομάδας. Κόβει ο Τσαλουχίδης ηρωικά. Αποστολάκης τώρα κοντά του έχει πάντα τον Κουλκόφ. Καθυστερεί η μπάλα, δεν θα περάσει στην απέναντι πλευρά και οι Ρώσοι περνάνε γρήγορα επικίνδυνα στην αντεπίθεση. Το άνοιγμα που γίνεται για τον Ποπόφ. Ποπόφ εδώ θα ξεφύγει από την επιτήρηση του Τσιαντάκη για τον Ντομπροβόλσκι. Ποπόφ μέσα στην περιοχή. Δυνατά όμως θα σώσει ο Στέλιος Μανολάς. Απομάκρυνε ο Τσιαντάκης για τον Νιόμπια. Μαχλάς και ο Νόπκο. Τσιαντάκης. Ο Νόπκο για τον Σαλίμοφ.
και τώρα τον Κουλκόφ. Κουλκόφ. Λάθος, Μανολάς. Αποστολάκης. Σαραβάκος. Μητρόπουλος. Νικηφόροφ. Από τον Κουλκόφ στον Ντομπροβόσκι. Επικίνδυνα όμως εδώ τώρα είναι ο Ποπόφ. Κόβει θαυμάσια ο Στέλιος Μανολάς. Μπροστά από τον Ποπόφ, τον Δημήτρη Ποπόφ, ο Στέλιος Μανολάς δυναμικά θα κερδίσει τη μονομαχία. Και τώρα για τον Μαχλά το φάουλ άφησε πλεονέκτημα ο διαιτητής. Αυτή τη φορά όμως το σημειώνει το φάουλ του Κουλκόφ στον Τάσο Μητρόπουλο, που κάτι φαίνεται να λέει στον αντιπαλό του. Χτυπήθηκε γρήγορα το φάουλ. Συνέχισε την προσπάθεια για τον Αποστολάκη. Και αυτός για τον Μαχλά. Κόβεται από πίσω από τον Ονόπκο. Απομακρύνει ο Νικηφόροφ. Δυνατές φάσεις και γρήγορο το παιχνίδι. 0-0 Ελλάδα-Ρωσία στο 17ο λεπτό. Χλεστόφ για τον Κυριάκοφ. Μανολάς. Ιωαννίδης. Νιόμπιας. Νιόμπιας για τον Σαραβάκο και αυτός για τον Τσιαντάκη. Ονόπκο. Νικηφόροφ. Ντομπροβόλσκι. Ονόπκο. Ποπόφ. Ποπόφ τώρα για τη ρωσική ομάδα και προβολή από τον Νιόμπια σε πλάγιο υπέρ της Ρωσίας. 0-0 Ελλάδα-Ρωσία, ζωντανή μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Επαναλαμβάνουμε με την δορυφορική για όλους τους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στην Βόρεια Ευρώπη. Γιουράν. Ντομπροβόλσκι. Κόβει ο Μητρόπουλος. Κουλκόφ. Σαλίμοφ. Επικίνδυνο Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ μέσα στην περιοχή για τον Κυριάκοφ. Κυριάκοφ. Δεν θα περάσει η μπάλα από τον Ιωαννίδη. Νιόμπιας. Τσιαντάκης. Ντομπροβόλσκι και φάουλ επιθετικό στον Ντομπροβόλσκι, σημειώνει ο κύριος Ντιράμπα. Ο Ντομπροβόλσκι, που μετά από αρκετές περιπέτειες εντός εισαγωγικών, άμα σε επιτρέπετε, στην Ευρώπη ξαναγύρισε στην πατρίδα του και αγωνίζεται στην Δύναμό της Μόσχας. Από τον Κουλκόφ στον Κολιβάνοφ. Σαλίμοφ. Σαλίμοφ πάντα εδώ, περιμένει ο Ποπόφ δεξιά και δέχεται τώρα την μπάλα. Ποπόφ. Ονόπκο. Ονόπκο, περιμένει ο Γιουράν και τώρα Κυριάκοφ. Μαζί με τον Κυριάκο Καραταΐδη. Κυριάκοφ. Κυριάκοφ πάντα μαζί και ο Καραταΐδης. Παράλληλη σέντρα. Θα κόψει εκεί ο Μητρόπουλος. Πάλι ο Ποπόφ για τον Σαλίμοφ. Μητρόπουλος, Ντομπροβόλσκι. Πιέζουν τώρα οι Ρώσοι. Ντομπροβόλσκι. Μπροστά για τον Σαλίμοφ, η μπάλα στα χέρια του Αντώνη Μίνου. Απελευθερώνει τελικά έτσι την πίεση της ρωσικής ομάδας η άμυνά μας με τον Μίνου, καθώς συμπληρώθηκε το 19ο λεπτό και Ελλάδα-Ρωσία 0-0. Ανοιχτό παιχνίδι, άλλωστε οι ομάδες δεν έχουν να χάσουν τίποτα. Είναι και οι δύο στα τελικά του Μουντιάλ, επομένως προσφέρεται αυτός ο αγώνας για πλούσιο θέαμα και ίσως γκολ. Να δούμε όμως τι γνώμη έχουν και οι ποδοσφαιριστές, μεγάλοι πρωταγωνιστές της απόψινής αναμέτρησης. Νιόμπιας για τον Μαχλά. Μητρόπουλος. Μητρόπουλος θα ξεφύγει από τον Σαλίμοφ και φάουλ στον Τάσο Μητρόπουλο. Το φάουλ από τον Κουλκόφ και εδώ άποψη στις κερκίδες και τον χώρο των επισήμων, πάντα με τον κύριο Γιώργο Λιάννη, υφυπουργό πολιτισμού αρμόδιο σε θέματα αθλητισμού. Αποστολάκης και Μανολάς. Μανολάς. Περιμένει ο Μαχλάς. Αποστολάκης και πάλι. Κινήσεις αργές, μετρημένες, παρολίγο το λάθος. Ο Μανολάς. Έρχεται από πίσω και ο Κυριάκοφ. Μπροστά για τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης με την μπάλα. Τσιαντάκης πάντα έχει κοντά του τον Ποπόφ και παραχωρείται πλάγιο υπέρ της ελληνικής ομάδας. 20 λεπτό και Ελλάδα-Ρωσία 0-0 από το Ολυμπιακό Στάδιο, καθώς το πλάγιο του Νιόμπια στον Τσιαντάκη και πάλι Νιόμπιας για τον Σαραβάκο. Σαραβάκος θα ξεφύγει από την επιτήρηση του Σαλίμοφ μπροστά για τον Τσιαντάκη. Βγαίνει ο Νικηφόροφ και τώρα Σαλίμοφ. Σαλίμοφ μπροστά από τον Τσαλουχίδη. Χλεστόφ.
από τον Χλιστόφ, η μπάλα για τον Κολιβάνοφ. Χλιστόφ και πάλι. Νικηφόροφ τώρα. Νικηφόροφ, 4 επιθετικοί της ρωσικής ομάδας. Ντομπροβόλσκι για τον Κυριάκοφ. Κυριάκοφ και Καραταΐδης. Καραταΐδης πάντα. Κυριάκοφ εδώ στέκεται όρθιος. Κυριάκοφ πολύ δυνατός και στην σέντρα που θα μπλοκάρει ο Μίνου. Χειροκροτείται ο Σέργεϊ Κυριάκοφ, παίκτης της Καρλσρούης. 23 χρόνων και 19η συμμετοχή στην προσωπική του αναμέτρηση με τον Κυριάκο Καραταΐδη. Έκανε τη σέντρα που μπλοκάρισε ο Αντώνης Μίνου. Μαχλάς μπροστά από τον Χλεστόφ. Χλεστόφ μαζί με τον Νικηφόροφ, προσωπική αντίπαλη του Σέντερφορντ της εθνικής μας ομάδας, του Νίκου Μαχλά. Εδώ είναι ο Νικηφόροφ. Νικηφόροφ για τον Γιουράν, πολύ δυνατά, η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο. Δεν είναι τεχνικό το παιχνίδι μέχρι τουλάχιστον αυτά τα πρώτα 22 λεπτά. Οι ομάδες προσπαθούν να βρουν διόδους για να κάνουν ίσως ένα σουτ ή κάποια καλή προσπάθεια, μόνον όμως μέσα από το ύψος της μεγάλης περιοχής, χωρίς μέχρι στιγμής αποτέλεσμα. Σαραβάκος πάντα περιμένει ο Μητρόπουλος για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης. Μαχλάς θα ξεφύγει θαυμάσια για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης εδώ προσπάθησε να περάσει τον Σαραβάκο. Κόφτηκε όμως εκεί από τον Νικηφόρο. Η προσπάθεια αυτή για τον Κυριάκοφ και πάλι Νικηφόρο. Η μπάλα για τον Νιόπλια. Νιόπλιας μαζί με τον Σαλίμοφ στον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης, Ποπόφ, Κυριάκοφ, Σαλίμοφ. Σαλίμοφ εδώ έχει 3 Έλληνες παίκτες δίπλα του. Κερδίζουν την κόντρα με τον Νιόπλια τώρα στην επίθεση. Σαλίμοφ από πίσω, Νιόπλια και φάουλ. Σαλίμοφ που έχει ήδη σημειωθεί με μια κίτρινη κάρτα. Τσιαντάκης τώρα εδώ με την μπάλα, έχει κοντά του τον Ποπόφ, δυνατά. Η μπάλα έχει καταλήξει σε πλάγιο. Ο Διαθεσόπουλος, ο κύριος Γρήγορης Νιώτης, πάντα στον χώρο των επισήμων. Και από τον Κουλκόφ η μπάλα για τον Χλεστόφ, εκείνος τον Κολιβάνοφ. Ντομπροβόλσκι περιμένει τώρα ο Γιουράν. Μανολάς, η Ντομπροβόλσκι τώρα επικίνδυνα, θα κόψει εκεί ο Αποστολάκης. Και Μανολάς προτού η μπάλα καταλήξει σε πλάγιο για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης εδώ, έχει κοντά του Ντομπροβόλσκι. Μητρόπουλος. Άνοιγμα για τον Νιόμπλια, θα κόψει ο Κυριάκοφ για τον Σαλίμοφ. Κυριάκοφ εδώ. Πολύ γρήγορος και τεχνίτης παίκτης. Κυριάκοφ. Καραταΐδης και το φράγμα σημειώνει φάουλ στον Τσαλουκίδη, ο κύριος Ντιράμπα. Εδώ Κυριάκοφ. Φάουλ υπέρ της ρωσικής ομάδας, Ελλάδα-Ρωσία 0-0. Καθώς φτάσαμε στο 24ο λεπτό και ο Ποπόφ κοντά στην μπάλα για την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Είναι ο Σαλίμοφ, είναι και ο Νόπκο μαζί με τον Γιουράν. Βλέπουμε τώρα τον Νόπκο με το νούμερο 3 να πηγαίνει στο ύψος μεγάλης περιοχής. Ποπόφ, ο Νόπκο τώρα που έπιασε την μπάλα. Τσιαντάκης και πλάγιο υπέρ της ρωσικής ομάδας. Ποπόφ. Πίσω για τον Κουλκόφ. Κυριάκοφ. Κουλκόφ εδώ για τον Σαλίμοφ τώρα. Σαλίμοφ αριστερότερα ακόμα για τον Γιουράν. Το σούτ σε offside. Είναι offside ο Κυριάκοφ. Offside και έγκαιρα σημειώθηκε το offside. Το σφύριγμα του διαιτητή ίσως δεν το άκουσε ο Κυριάκοφ, γιατί εάν το είχε ακούσει και συνέχιζε την προσπάθειά του, σύμφωνα να εδώ σε επανάληψη και είναι offside ο παίκτης της ρωσικής ομάδας, το αναλαμβάνουμε, αν το είχε ακούσει και συνέχιζε την προσπάθειά του, τότε σύμφωνα με τους κανονισμούς θα είχε δεκτεί και την κίτρινη κάρτα. Γιατί θεωρείται πλέον με τους νέους κανονισμούς σκοπιμότητα για να ξεγελάσει τον διαιτητή ο παίκτης.
Ελλάδα, ακούτε εσείς τους φιλάθλους, τους Έλληνες φιλάθλους σε ένα τσούκτερο βράδυ εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο να παροτρύνουν τους Έλληνες παίκτες. Στην προσπάθεια αυτή λοιπόν Ελλάδα-Ρωσία 0-0, 26ο λεπτό. Και Νιόμπιας που έχει περάσει τώρα στην δεξιά πτέρυγα και το φάουλ στον Μαχλά. Το φάουλ στον Μαχλά από τον Χλεστόφ. Φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας, ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Δημήτρης Σαραβάκος. Στην επίθεση ο Τσιαντάκης, ο Μητρόπουλος και ο Τσαλουχίδης. Η κεφαλιά από τον Τσιαντάκη, Τσαλουχίδης απευθείας το σουτ και η μπάλα out. Προσπάθησε να γυρίσει εδώ ο Γιώτης Τσαλουχίδης που βλέπουμε σε πρώτο πλάνο, να γυρίσει την μπάλα σε σέντρα στους συμπαίκτες του χωρίς όμως αποτέλεσμα. Ο Γιώτης Τσαλουχίδης που σήμερα συμπληρώνει 54 συμμετοχές με τα χρώματα της εθνικής μας ομάδας, ο παίκτης του Ολυμπιακού, 30 χρόνων. Κουλκόφ, Κλεστόφ και Σαραβάκος. Πάντα με τον Κουλκόφ η μπάλα για τον Γιουράν. Γιουράν πάντα εδώ με την μπάλα, κοντά του είναι ο Ιωαννίδης, πέφτει στην μπάλα και το κερδίζει τη μονομαχία εκεί ο Νιόμπιας, ο Νόπκο, Ποπόφ, Κουλκόφ και Ντομπροβόλσκι τώρα. Ντομπροβόλσκι στην απέναντι πλευρά για τον Κολιβάνοφ. Βγαίνει ο Αποστολάκης, τον βοηθάει εκεί πολύ δυνατά και ο Καραταΐδης. Κερδίζουν τη μονομαχία οι Έλληνες παίκτες με τον Αποστολάκη τώρα για τον Μητρόπουλο που αφήνει δεξιότερα ακόμα στον Σαραβάκο. Ελλάδα άρα, από ό,τι ακούτε και εσείς στα συνθήματα και οι φωτοβολίδες στην κερκίδα. Καραταΐδης και Σαραβάκος που έχει κερδίσει ένα φάουλ. Να λοιπόν μια πανοραμική άποψη σε ένα ενθουσιώδες κοινό. Εδώ φίλοι τηλεθεατές, κυρίες και κύριοι της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης στο Ολυμπιακό Στάδιο. Μητρόπουλος μαζί με τον Σαλίμοφ. Από τον Αποστολάκη στον Τσαλουχίδη και εκείνο στον Νιόμπλια. Νιόμπιας για τον Τσιαντάκη, θαυμάζει, θα ξεφύγει ο Τσιαντάκης από τον Ποπόφ. Τσιαντάκης μπροστά, περιμένει την μπάλα, Νίκη Φόροφ και είναι το κόρνερ. Είναι το πρώτο κόρνερ του αγώνα και στο πρώτο ημίχρονο που κερδίζει εδώ από τον Νίκη Φόροφ ο Νίκος Τσιαντάκης. Πλασαριστά η μπάλα για τον Νιόμπια. Νιόμπιας εδώ και δεύτερο κόρνερ και πάλι από τον Νίκη Φόροφ. Μια ωραία πανοραμική άποψη με την μηχανή που βρίσκεται ακριβώς στο ύψος της μικρής περιοχής της ρωσικής ομάδας. Τώρα πολλά βεγγαλικά, φωτοβολίδες στον αγωνιστικό χώρο. Οι καπνοί ίσως εμποδίσουν την ορατότητα όχι μόνο σε εμάς αλλά και στους παίκτες. Ο Δημήτρης Σαραβάκος ετοιμάζεται να χτυπήσει εδώ το δεύτερο κόρνερ για την ελληνική ομάδα. Στην επίθεση είναι ο Μανολάς, ο Τσαλουχίδης, ο Μητρόπουλος. Θα κόψει ο Κουλκόφ για τον Σαραβάκο και πάλι. Σαραβάκος για τον Μητρόπουλο μαζί με τον Τσαλουχίδη. Μανολάς εδώ μέσα στη μεγάλη περιοχή. Προσπάθησε ο Μανολάς να μπει μέσα. Όχι, δεν ήταν τίποτα. Κολιβάνοφ, είδαμε πολύ καλά τουλάχιστον εμείς. Δεν υπήρξε μαρκάρισμα. Ο Κολιβάνοφ πήρε την μπάλα, απομάκρυνε τον κίνδυνο από την περιοχή του. Και τώρα ο Μανολάς σε μια νέα επίθεση για τον Νιόμπλια. Η Ελλάδα τώρα πιέζει, ασφαλώς οι Ρώσοι έχουν οπισθοχωρήσει μπροστά από την πίεση, τη λογική πίεση άλλωστε αυτή των Ελλήνων παικτών, με τον Κουλκόφ αριστερό τώρα τον Κολιβάνοφ για τον Σαλίμοφ, Σαλίμοφ και πάλι για τον Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ εδώ θα κάνει το σούτ πάνω στον Ιωαννίδη, έρχεται από πίσω ο Κουλκόφ επικίνδυνα, κόβει έξοχα ο Μητρόπουλος κερδίζοντας τη μονομαχία σε συμπαράσταση με τον Τσαλουχίδη. Μητρόπουλος μπροστά με τον Σαλίμοφ. Μητρόπουλος και πάλι, πιο πίσω ακόμα για τον Μανολά. Περιμένει αριστερότερο ο Καραταΐδης την μπάλα και δεξιά ο Ιωαννίδης. Μητρόπουλος, Νιόμπλιας, Σαραβάκος. Ποιος μπορεί τώρα να κρατήσει τον ενθουσιασμό των Ελλήνων φιλάθλων, καθώς τα μεγάφωνα λένε να μην ρίχνονται φωτοβολίδες. Νιόμπλιας μπροστά, δυνατά όμως δυστυχώς για τον Δημήτρη Σαραβάκο και η μπάλα καταλήγει out. Ακριβώς το 30 λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0 στη ζωντανή μας μετάδοση από το Ολυμπιακό Στάδιο, το Σπύρος Λούις στο Μαρούσι.
Κουλκόφ με την μπάλα μαζί και ο Κολιβάνοφ δίπλα του. Ντομπροβόλσκι τώρα για την ομάδα και Σαλίμοφ για τη ρωσική ομάδα μπροστά για τον Κολιβάνοφ, κεφαλιά του Κολιβάνοφ στα χέρια του Μίνου. Σαραβάκος τώρα από το κέντρο, μπροστά του ήταν ο Χλεστόφ και έγινε φάουλ, ανατροπή του Σαραβάκου υπέρ της ελληνικής ομάδας κοντρά στο σημείο της έντρας. Βλέπετε τον παρατηρητικό Ντυράμπα και ο Δημήτρης Σαραβάκος σήμερα 72η συμμετοχή με τα χρώματα της εθνικής μας ομάδας, ο άσος του Παναθηναϊκού, 32 χρόνων. Από τον Μητρόπουλο για τον Νιόμπλια. Νιόμπλιας, αριστερότερα ανοίγεται ο Καραταΐδης και πράγματι δέχεται την μπάλα από τον Νικηφόροφ. Τσιαντάκης, φάουλ, προβολή στον Νικηφόροφ. Κάποια αλλαγή ετοιμάζει ο Αλκέτας Παναγούλιας. Δεν ξέρουμε αν οι ρεπόρτερ μας στον αγωνιστικό χώρο, ο Αλέξης Στοφυλόπουλος και ο Γιάννης ο Καραλής, είναι σε θέση να μας δώσουν περισσότερες πληροφορίες. Μανώλη, σε λίγο θα έχουμε την πληροφόρηση, αφού ο Αλκέτας Παναγούλιας έχει φύγει από τον πάγκο, αν τον βλέπεις και εσύ. Σε λίγο που θα πάει στον πάγκο θα ξέρουμε τι θα αλλάξει και τι σχήμα θα κατεβάσει σε λίγο. Ίσως να είναι ο Μαραγκός εκείνος που χρειάζεται τον συντονισμό αυτή τη στιγμή η ομάδα μας. Συντονισμό στο χώρο του κέντρου, από ό,τι τουλάχιστον έχω την δυνατότητα και την άποψη, την προσωπική κριτική, να πω ότι η ελληνική ομάδα θέλει στο χώρο και Αλέκο Θεοφιλόπουλος ακούμε. Μικρόφωνο στον Αλέκο Θεοφιλόπουλο. Μόλις ο Μίμης Παπαϊωάννου μας είπε ότι έχει υπάθει τράβηγμα ο αρχηγός της Εθνικής, ο Τάσος Μητρόπουλος, και θα πει ο Μαραγκός. Είναι αναγκαστική αλλαγή που κάνει ο Αλκέτας Παναγούλιας. Να λοιπόν που η αλλαγή αυτή είχαμε προβλέψει μεν τον Μαραγκό, όχι όμως για το λόγο αυτό που μας είπε και ο Αλέκος Στοφυλόπουλος και όπως του μεταβίβασε ο Μίμης Παπαϊωάννου, ο άλλοτε μεγάλος διεθνής μας ποδοσφαιριστής, 3 γκολ εναντίον της Σοβιετικής Ένωσης άλλωστε, συνεργάτη σήμερα του Αλκέτα Παναγούλια, αλλά γιατί ο Τάσος Μητρόπουλος έχει τράβηγμα στην προσπάθεια την υπερένταση αυτή και συνέχεια όμως εδώ στη φάση του αγώνα με τον Μανολά προσπάθησε ο Κυριάκοφ να γυρίσει. Τσιαντάκης για τον Μαχλά, έχει κοντά του τον Ονόπκο και φάουλ του Ονόπκο στον Μαχλά. 33ο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0 και τώρα βλέπουμε να ζητάει ο Πάγκος την αλλαγή. Είναι ο Μαραγκός, ο Σπύρος Μαραγκός, 26 χρόνων, 7η συμμετοχή με αυτή τώρα που ετοιμάζεται να κάνει, και ο Τάσος Μητρόπουλος παραδίδει το περιβροχιόνιο του αρχηγού στον Δημήτρη Σαραβάκο. Κρίμα για τον Τάσο Μητρόπουλο, είχε το ψυχικό στένος να ξεκινήσει τον αγώνα, δεν αισθανόταν καλά τις προηγούμενες ημέρες, τελικά έδωσε τη μάχη τουλάχιστον σε αυτά τα πρώτα 33 λεπτά, τα έδωσε όλα και δυστυχώς το τράβηγμα αυτό. Ακούμε τον Τάσο Μητρόπουλο. Προχθές με ένα τράβηγμα έκανα ορισμένες θεραπείες για να το ξεπεράσω, αλλά με έσφιξε μέσα, δεν μπορώ να το συνεχίσω. Έφταιγε στο σούτ όμως εδώ και η μπάλα ελάχιστα out. Είδαμε εδώ, ζητούμε συγγνώμη. Μανώλη, μικρόφωνο πάλι εδώ. Έφταιγε το σκληρό παιχνίδι των Ρώσων, ίσως σε ανάγκασαν να επικοινωνήσουν την κατάσταση. Σίγουρα, το παιχνίδι είναι έχει πολύ δύναμη, έχει ρυθμό και οπωσδήποτε αυτό δεν μπορούσα να το ξεπεράσω πολύ εύκολα το πόδι μου. Ελπίζουμε να είσαι γρήγορα στο γύρο 3 μου, να ξαναβγείς. Είναι ο Νίκος Μαχλάς, εδώ το σουτ που έγινε προηγουμένως, καθώς ακούγατε εσείς τον Αλέκο Θεοφιλόπουλο και τον Τάσο Μητρόπουλο για τον λόγο της αλλαγής, της αναγκαστικής αλλαγής από τον Αλκέτα Παναγούλια. Ήταν ένα θαυμάσιο σουτ του Νίκου Μαχλά και η μπάλα κατέληξε out. 35ο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0 και ο Σπύρος Μαραγκός λοιπόν στη θέση του Τάσου Μητρόπουλου. Βαλιά από τον Νικηφόρο, δεν θα περάσει προς τον Μανολά, περνάει όμως τώρα για τον Ντομπροβόλσκι και φάουλ σημειώνεται στον Ιωαννίδη. Εδώ σε επανάληψη το φάουλ είναι τελικά του Τσαλουχίδη, ζητούμε συγγνώμη. Τσαλουχίδη στο φάουλ που κάνει στον Ντομπροβόλσκι. Και πάντα ο πάγκος της ελληνικής ομάδας είναι από θέση πολύ καλή για την ρωσική ομάδα, για αυτή την εκτέλεση του φάουλ. Ενώ βλέπουμε τον Σαλίμοφ, τον Κολιβάνοφ,
Κολιβάνοφ, το δυνατό σούτ πάνω στο τείχος. Ο Νόπκο για τον Σαλίμοφ. Έρχεται ο Μαραγκός. Μαραγκός πατάει την μπάλα μπροστά από τον Ποπόβ για τον Νιόμπλια. Για τον Μαχλά. Μαχλάς έξοχα στον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης έρχεται δυνατά από πίσω τον Ντομπροβόλσκι και κόβει για τον Νικηφόροφ. Και αυτό στον Ονόπκο τώρα. Ονόπκο για τον Ντομπροβόλσκι. Στον Ποπόβ. Ποπόβ περιμένει ο Γιουράν. Ποπόβ εδώ για τον Γιουράν. Μέσα στην περιοχή επικίνδυνα κόβει ο Τσαλουγίδης. Και έρχεται ο Λίο Ιωαννίδης κοντά να βοηθήσει την μπάλα. Πολύ δυνατά ο Ιωαννίδης. Κυριάκοφ εδώ μαζί με τον Καραταΐδη. Έχει κοντά του τον Μαραγκό και τον Καραταΐδη. Κυριάκοφ. Και είναι η μπάλα out με την υπόδειξη και του επόπτη. 2-0 τα κόρνερ, Ελλάδα-Ρωσία. 0-0 το σκορ εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο, καθώς συμπληρώθηκε το 36ο λεπτό του αγώνα. Αντώνης Μήνου. Μαραγκός προσπαθεί να περάσει και δέχεται το μαρκάρισμα από τον Κολιβάνοφ. Το φάουλ γρήγορα χτυπήθηκε. Σαραβάκος, λάθος προς τον Αποστολάκη. Κυριάκοφ, κοντά το Καραταΐδης. Κυριάκοφ ήταν ο καλύτερος παίκτης της ρωσικής ομάδας και στον αγώνα της Μόσχας. Εδώ ο Μίνου φοβήθηκε να μπλοκάρει την μπάλα, πιστεύοντας ότι έχει δοθεί επίτηδες από το συμπαίκτη του, κάτι όμως που δεν είχε γίνει. Άρα θα μπορούσε να πιάσει την μπάλα. Εν πάση περιπτώσει, συνέχεια στο παιχνίδι με τον Σαλίμοφ και τώρα τον Ποπόφ. 0-0 Ελλάδα-Ρωσία. Μπροστά από τον Προβολόσκι κλέβει ο Μαραγκός και στη συνέχεια ο Τσιαντάκης για τον Μαραγκό. Μαραγκός τώρα με την μπάλα μπροστά για τον Μαχλά. Κόβει ο Νικηφόροφ πίσω την μπάλα και με τα πόδια αυτή τη φορά ο Τσερτσέσοφ σε πλάγιο υπέρ της Ελλάδας. Όλεκ Μπλαχίν με 109 συμμετοχές, είναι ο πρώτος σε συμμετοχές παίκτης στην πατρίδα του, ακολουθούμενος από τον Ρίνα Ντασάεφ με 97 συμμετοχές. Μια χώρα με μεγάλη παράδοση στον αθλητισμό, όπως αυτή η άλλοτε Σοβιετική Ένωση, σήμερα η Ρωσία. Ενώ ο Όλεκ Μπλαχίν έχει και το ρεκόρ στα γκολ, 42 γκολ με τα χρώματα της εθνικής ομάδας της Σοβιετικής Ένωσης, ο Ουκρανός άσος, άλλοτε προπονητής και στον Ολυμπιακό, σήμερα στον ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης. Από τον Κολιβάνοφ για τον Σαλίμοφ. Περιμένει ο Γιουράν. Μπροστά του Ιωαννίδη σε πλάγιο. Ιωαννίδης που έχει από κοντά τον Γιουράν, έναν από τους πιο επικίνδυνους παίκτες και είναι ίσως ένα από τα κλειδιά σήμερα στο μαρκάρισμα man to man του Αρκέτα Παναγούλια. Ήτι δηλαδή το νεαρό Ιωαννίδη επάνω στον Γιουράν και τον Κυριάκο Καραταΐδη στον Κυριάκοφ. Είναι οι δύο αιχμές των Ρώσων. Πάβελ Σαντίριν, ο δεύτερος από τα αριστερά στον πάγκο που είδαμε της ρωσικής ομάδας. Τεχνικός, για όσους δεν μας παρακολούθησαν, της ρωσικής ομάδας μετά την αποτυχία της εθνικής ομάδας της Σοβιετικής Ένωσης στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα της Σουηδίας. Όταν ήταν τεχνικός ο Μπίσοβιτς. Διαδέχτηκε αυτός τον Λομπανόφσκι, ίσως τον πιο επιτυχημένο τεχνικό μετά τον Νίκητα Σιμονιάν στον πάγκο της εθνικής ομάδας της Σοβιετικής Ένωσης. Και το φάουλ που γίνεται στον Ιγκόρ Ντομπροβόλσκι από τον Μανολά. Καθώς υπολείπονται ακόμα 6 λεπτά για να λήξει το ημίχρονο, Ελλάδα-Ρωσία πάντα στη ζωντανή μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης από το Ολυμπιακό Στάδιο. 0-0. Από τον Κολιβάνοφ για τον Ποπόφ. Κοντά του είναι ο Σαλίμοφ. Πάντα ο Ποπόφ. Σαλίμοφ τώρα. Σαλίμοφ. Κουλκόφ. Μαραγκός και φάουλ. Το φάουλ από τον Σαλίμοφ. Ελλάδα σ' αγαπώ. Συνθήματα ευπρεπούς άμυλας και διαγωγής από τους Έλληνες φιλάθλους σήμερα στο Ολυμπιακό Στάδιο, που αυτή τη στιγμή θα πρέπει σύμφωνα με τους δικούς μας υπολογισμούς να έχει περίπου 60 έως 63.000 θεατές. Εκπληκτικός αριθμός, όμως αξίζει άλλωστε τον κόπο
καθώς βλέπουμε τον Δημήτρη Σαραβάκο να δέχεται τις πρώτες βοήθειες. Συνέχεια όμως το παιχνίδι με τον Μαραγκό για τον Τσαλουχίδη. Ο Νόπκο απομακρύνει. Κολιβάνοφ τώρα έρχεται να βοηθήσει την άμυνα και ο Αποστολάκης θα του κάνει φάουλ. Είδαμε τον Δημήτρη Σαραβάκο έτοιμο να επανέλθει στον αγωνιστικό χώρο και τον Κολιβάνοφ για τον Κυριάκοφ. Κυριάκοφ πάντα με την μπάλα. Κυριάκοφ μαζί με τον Καραταΐδη και πλάγιο υπέρ της ελληνικής ομάδας. 0-0 Ελλάδα-Ρωσία, 4 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τσαλουχίδης για τον Αποστολάκη και αυτό στο Μαραγκό. Μαραγκός τώρα για τον Μαχλά. Αποστολάκης δυνατά απέναντι πλευρά για τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης, Νιόμπιας με μία για τον Τσιαντάκη μπροστά από τον Ποπόφ. Είναι κοντά του και ο Νικηφόροφ που θα του βγάλει την μπάλα σε πλάγιο. Εδώ ο Γιούρι Νικηφόροφ της Σπάρτακ Μόσχας. Σπάρτακ Μόσχας που ανακηρύχθηκε πρωταθλήτρια του ρωσικού πρωταθλήματος που έληξε την περασμένη εβδομάδα, και ο Νόπκο με το νούμερο 3 σήμερα στην σοβιετική σύνθεση. Εδώ όμως είναι ο Τσαλουχίδης που δέχεται το μαρκάρισμα από τον Νικηφόροφ. Απομάκρυνε ο Ποπόφ για τον Σαλίμοφ, για τον Κουλκόφ. Κουλκόφ τώρα εδώ για τον Γιουράν. Κοντά του ο Ιωαννίδης και Γιουράν σε πλάγιο άθελά του. Ο Νόπκο λοιπόν ανακηρύχθηκε και ο καλύτερος παίκτης του ρωσικού πρωταθλήματος, επαναλαμβάνουμε, τίτλο που κέρδισε η Σπάρτακ Μόσχας. Νικηφόροφ. Σαλίμοφ, Ντομπροβόλσκι εδώ. Σαλίμοφ και πάλι για τον Γιουράν. Νιόμπιας. Μανολάς θέλει να αποφύγει και το γύρισμα και πολύ σωστά την μπάλα πλάγια για να απελευθερωθεί έτσι ο σφιχτός κλειός που είχαν κάνει οι Ρώσοι παίκτες μπροστά από τον Μίνο. 3 λεπτά περίπου, εάν δεν κρατηθούν καθυστερήσεις από τον διαιτητή τον κ. Ντουράμπα από την Γκαμπόν. 0-0 Ελλάδα-Ρωσία και Κουλκόφ για τον Ονόπκο και πίσω ακόμα για τον Σαλίμοφ. Εδώ ο Σαλίμοφ στον Γιουράν, κοντά του ο Ιωαννίδης. Γιουράν και Ιωαννίδης. Και πίσω ο Μανολάς. Σαλίμοφ. Κουλκόφ. Δύσκολα μπορούν να περάσουν οι Ρώσοι παίκτες. Κουλκόφ μπροστά τώρα, ξεμαρκάριστος είναι ο Νόπκο. Επικίνδυνα για τον Κυριάκοφ και τον Γιουράν. Γιουράν το σούτ πάνω στον Ιωαννίδη. Κουλκόφ και πάλι πιέζουν οι Ρώσοι επικίνδυνα. Νιόμπιας και πάνω στον Ποπόφ και Τσαλουχίδης στον Μαραγκό. Σπύρος Μαραγκός εδώ που έχει πάρει την θέση του Μητρόπουλου που είχε τράβηγμα και αποχώρησε στο 35ο λεπτό. Κολιβάνοφ στον αμαρκάριστο Ντομπροβόλσκι, αλλά ο Μίνου έχει δει πολύ σωστά και με την έξοδο θα μπλοκάρει την μπάλα. Εδώ πάντα ο Αντώνης Μίνου, σήμερα παίκτης του Απόλλωνα, 35 χρόνων και 12η συμμετοχή με τα χρώματα της εθνικής μας ομάδας. Ο Μανολάς δέχτηκε το μαρκάρισμα χωρίς όμως να σημειωθεί φάουλ. Είναι επικίνδυνο ο Κουλκόφ και τον Ντομπροβόλσκι. Επικίνδυνο ο Ντομπροβόλσκι. Πατάει την μπάλα, καθυστερεί, σπέβδει ο Αποστολάκης να κερδίσει τη μονομαχία. Ευτυχώς και έρχεται από πίσω και ο Τσαλουχίδης, απομακρύνοντας ένα πάρα πολύ σοβαρό, ίσως τον σοβαρότερο κίνδυνο για την εστία της Ελλάδας και του Αντώνη Μίνου. Δημήτρης Σαραβάκος τώρα για την αντεπίθεση αυτή, καθώς έχει μπροστά του τον Ποπόφ. Νιόμπιας. Μπροστά από τον Τσιαντάκη ο Νόπκο σε πλάγιο. Πλάγιο υπέρ της ελληνικής ομάδας. 1 λεπτό περίπου για να λήξει το ημίχρονο. Εδώ είναι ο Βίκτορ Ονόπκο της Σπάρτακ Μόσχας. Νιόμπιας. Μαραγκός για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης το δυνατό σουτ και η μπάλα out. Το σουτ από τον Στράτο Αποστολάκη. Το 0-0 εδώ παραμένει στο Ολυμπιακό Στάδιο. Ελλάδα-Ρωσία, επαναλαμβάνουμε, στην προκριματική φάση του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Τόσο η Ελλάδα όσο και η Ρωσία έχουν ήδη προκριθεί. Αγώνας γοήτρου για την πρώτη θέση. Για την Ελλάδα όμως, προσοχή εδώ, χρειάζεται η πρώτη θέση, γιατί έτσι έχει πολλές πιθανότητες να τεθεί επικεφαλής ομίλου
στην προκριματική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, του Κυπέλλου δηλαδή των Εθνών Ευρώπης, στην κλήρωση που θα γίνει στις 24 Ιανουαρίου στο Μάντσεστερ, καθώς η Αγγλία είναι εκεί η διοργανώτρια χώρα αυτής της φάσης των τελικών δηλαδή του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Να λοιπόν γιατί η Ελλάδα εκτός από το πρεστίζ χρειάζεται και αυτήν την νίκη. Με διαφορά τερμάτων στην βαθμολογία μέχρι τώρα, με το ισόπαλο αποτέλεσμα, η Ρωσία έχει την πρώτη θέση. Αποστολάκης, λάθος. Απομάκρυνε ο Χλεστόφ τώρα για τον Νικηφόροφ. Χλεστόφ. Μπροστά από τον Κυριάκοφ, ο Καραταΐδης αφήνει για τον Μανολά. Αποστολάκης. Μανολάς. Από τον Μαραγκό για τον Τσαλουχίδη. Τσαλουχίδης, Αποστολάκης. Αποστολάκης, 45ο λεπτό, Αποστολάκης για τον Σαραβάκο. Σαραβάτος δυνατά, έρχεται από πίσω ο Σαραβάκος με τον Ποπόφ. Νικηφόροφ και το πλάγιο υπέρ της ελληνικής ομάδας μπροστά από τον Δημήτρη Σαραβάκο. Ίσως είναι η τελευταία φάση αυτή του πρώτου ημιχρόνου, όμως μετά την εκτέλεση του πλαγίου ο διαιτητής από την Καμπόν, ο κύριος Ντιράμπα, θα σημειώσει την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. 0-0 Ελλάδα-Ρωσία και μικρόφωνο στον αγωνιστικό χώρο για τον Γιάννη Καραλή και τον Αλέκο Θεοφιλόπουλο. Μανώλη, ο κύριος Παναγούλιας μας ζήτησε να μην μιλήσει τώρα. Προφανώς έχει να δώσει τις εντολές στους παίκτες του στα αποδυτήρια σε ένα παιχνίδι που έτσι κι αλλιώς είναι δεδομένο αυτό. Είναι παιχνίδι γιορτής για το μεγάλο θρίαμβο της εθνικής μας ομάδας να προκριθεί στα τελικά του Μουντιάλ. Όμως βέβαια πάνω απ' όλα, ακόμα και για λόγους γοήτρου, αν το θέλουν και έτσι οι Έλληνες φίλαθλοι, θέλουμε την νίκη απέναντι στην μεγάλη, όπως είπες και εσύ, κατά τη διάρκεια της μετάδοσης ομάδα της Ρωσίας. Με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, μάλλον ακριβώς πριν την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, ελπίζουμε ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να μας πει ο Αλκέτας Παναγούλιας τι ακριβώς ζήτησε από τους διεθνείς μας για να αλλάξει κάτι στο δεύτερο ημίχρονο. Ευχαριστούμε και τον Γιάννη Καραλή και τον Αλέκο Θεοφιλόπουλο από τον αγωνιστικό χώρο για την συνεργασία τους. Εμείς θα γυρίσουμε μικρόφωνο στην Αγία Παρασκευή και σε λίγο μαζί για την περιγραφή και λεπτομέρειες περισσότερες από το δεύτερο ημίχρονο. Κυρίες και κύριοι, φίλοι τηλεθεατές της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, και πάλι εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο, όπου το πρώτο ημίχρονο έληξε ισόπαλο 0-0, ένα πρώτο ημίχρονο όπου προφανώς από ό,τι τουλάχιστον είδαμε δεν πρέπει να ικανοποιήσει τον Αλκέτα Παναγούλια. Και από τη δική μας πλευρά τουλάχιστον έχουμε σχηματίσει την ίδια εντύπωση, καθώς η ελληνική ομάδα τουλάχιστον στον επιθετικό τομέα και τον οργανωτικό που φέρνει την μπάλα από πίσω μπροστά δεν είναι ο ικανοποιητικότερος. Από την άλλη πλευρά η ρωσική ομάδα εμφανίζεται πανίσχυρη, συμπαγέστατη στην άμυνα, αλλά και στο κέντρο του γηπέδου, όπου τρεις εχμές στην επίθεση, ο Γιουράν, ο Κυριάκοφ και ο Ντομπροβόλσκι, με τον Σαλίμοφ ενίοτε αλλά και τον Νόπκο που έρχεται από τα μετόπιστεν, έχουν δημιουργήσει αρκετές επικίνδυνες καταστάσεις μπροστά από την εστία του μήνου. Ας ευχηθούμε όμως όλα να πάνε καλά στο δεύτερο ημίχρονο και κάτι να βρουν και να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις η ελληνική ομάδα για να επιτύχουμε τουλάχιστον ένα γκολ. 0-0 μπροστά σε ένα έξοχο κοινό, ένα πραγματικά θέαμα που εμείς δεν το έχουμε ξαναδεί από πλευράς ελληνικής και εθνικής ομάδας, καθώς τώρα ξαναβλέπουμε τις καλύτερες φάσεις του ημιχρόνου και σε λίγο θα γυρίσουμε το μικρόφωνο στην Αγία Παρασκευή. Βλέπουμε όμως εδώ την κεφαλιά που προσπαθεί να πιάσει ο Τσαλουχίδης μαζί και το σούτ απευθείας από τον Νίκο Μαγλά. Ελάχιστα θα φύγει μπάλα από το κάθετο δεξιό δοκάρι του Τσερτσέσοφ. Ο Αλέξης Θεοφιλόπουλος έχει όμως κάτι να μας πει. Γρήγορα, Αλέξη, γιατί πρέπει να γυρίσουμε το μικρόφωνο Αγία Παρασκευή. Αυτός που θα μας μιλήσει, Μανώλη, είναι ο Αλκέτας Παναγούλιας, ο οποίος σίγουρα με την έξοδο του Μητρόπουλου άλλαξε τα σχέδιά του. Όχι και πολύ, παρά το γεγονός ότι ο Τάσος ήταν καλός παίκτης, αισθάνθηκε κάποιο τράβημα, τον βγάλαμε για προληπτικούς λόγους. Νομίζω όμως ότι και ο Μαρακός μπορεί να κάνει καλή δουλειά. Εκείνο που μας χρειάζεται τώρα, διότι παίζουμε μια μεγάλη ομάδα όπως διαπιστώσαν όλοι οι φίλαθλοι, είναι αν μπορούμε να κρατήσουμε λίγο την μπάλα στο κέντρο για να μπορούμε να φύγουμε μπροστά. Ευχαριστώ είναι πολύ. δύσκολο, το ξέρω, παίζουμε μεγάλη ομάδα, αλλά μπορούν τα παιδιά να κάνουν κάτι καλύτερο. Ευχαριστώ. Στο Ολυμπιακό Στάδιο λοιπόν, δεύτερο ημίχρονο Ελλάδα-Ρωσία 0-0 με μία αλλαγή και στο ρωσικό στρατόπεδο. Την είσοδο εδώ του Σαλένκο, του Όλεγ Σαλένκο, που πήρε τη θέση του Γιουράν. Ο Γιουράν που ίσως να φάνηκε τραυματισμένος
από τις δύο πρώτες συγκρούσεις στα πρώτα 5 λεπτά με τους Έλληνες παίκτες. Άφησε την θέση του λοιπόν ο Σεργέη Γιουράν, παίκτης της Μπενφίκα, στον Όλεγκ Σαλένκο, τον 24χρονο άσο της Λογκρονιές, της ομάδας του Ισπανικού πρωταθλήματος. Λογκρονιές, μια πολύ μικρή μεν ομάδα, αλλά για τον Σαλένκο πολύ μεγάλη φυσικά, καθώς εκείνος ξεκίνησε την καριέρα του ακριβώς πριν από 6 μήνες στο εξωτερικό. Μανολάς λοιπόν εδώ στο 47ο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0 για το παγκόσμιο πρωτάθλημα τώρα, και σε θέση offside έχει συλληφθεί ο Κυριάκοφ. Έχει αργήσει ο επόπτης να το υποδείξει και γι' αυτό διαμαρτύρονται και οι Ρώσοι άλλωστε. Ακούσαμε λοιπόν τον Αρκέτα Παναγούλια στις δηλώσεις που έκανε όταν ερχόταν μέσα για να πάρει τη θέση του στον πάγκο για το δεύτερο ημίχρονο. Να δούμε όμως τη συνέχεια της φάσης με τον Αποστολάκη. Για τον Τσιαντάκη, και εκείνος από τον δεξιά έρχεται ο Νόπκο μπροστά από τον Μακρά. Απομάκρυνε τον κίνδυνο μπροστά από τον Τσερτσέκοφ. Και στην συνέχεια όμως επίθεση της ελληνικής ομάδας που έρχεται από πίσω ο Καραταΐδης για τον Αποστολάκη. Αποστολάκης παίρνει θέση, ο Τσιαντάκης σε καλή θέση. Τσιαντάκης προσπάθησε να βρει το βηματισμό και να κάνει το σουτ. Έκοψε όμως ο Νικηφόροφ και απομάκρυνε τον κίνδυνο για την ρωσική άμυνα. Με τον Κολιβάνοφ εδώ που μονομαχεί μαζί με τον Νιόμπια. Η επέμβαση από τον Τζαλουχίδη για τον Σαραβάκο. Από την άλλη πλευρά ήταν ο Χλεστόφ, κέρδισε την μπάλα ο Σαραβάκος και πάλι. Σαραβάκος προσπαθεί να βρει κάποιον συμπαίκτη του και τελικά βρίσκει τον Νιόμπια. Νιόμπιας για τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης μαζί με τον Ποπόφ και τον Χλεστόφ. Χλεστόφ θα κλέψει την μπάλα για τον Κουλκόφ. Κουλκόφ και πάλι πιο πίσω για τον Κολιβάνοφ. Μανολάς. Πάθησε να βρει το βηματισμό και να κάνει το σουτ. Έκοψε όμως ο Νικηφόροφ και απομάκρυνε τον κίνδυνο για την ρωσική άμυνα. Με τον Κολιβάνοφ εδώ που μονομαχεί μαζί με τον Νιόμπια. Η επέμβαση από τον Τζαλουχίδη για τον Σαραβάκο. Από την άλλη πλευρά ήταν ο Χλεστόφ, κέρδισε την μπάλα ο Σαραβάκος και πάλι. Σαραβάκος προσπαθεί να βρει κάποιον συμπαίκτη του και τελικά βρίσκει τον Νιόμπια. Νιόμπιας για τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης μαζί με τον Ποπόφ και τον Χλεστόφ. Χλεστόφ θα κλέψει την μπάλα για τον Κουλκόφ. Κουλκόφ και πάλι πιο πίσω για τον Κολιβάνοφ. Μανολάς. Καραταΐδης. Τσαλουχίδης. Νιόμπιας. Κουλκόφ για τον Ντομπροβόλσκι. Επίθεση γρήγορα τώρα για τους Ρώσους με τον Σαλίμοφ. Από τον Ποπόφ και τον Σαλίμοφ τώρα δεν υπάρχει κανείς εκεί και έχουμε out η μπάλα. Στο 41ο λεπτό Ελλάδα-Ρωσία 0-0 εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο, ζωντανή μετάδοση της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης από το πρώτο κανάλι και για τους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό και μπορούν αυτή τη στιγμή στις χώρες της Βόρειας κυρίως Ευρώπης και την Κύπρο να μας παρακολουθούν. Μίνου, Τσαλουχίδης, Ποπόφ, Τσαλουχίδης, Νιόμπιας, μπροστά για τον Τσιαντάκη, έχει κοντά του τον Νικηφόροφ. Τσιαντάκης και Νικηφόροφ, πάντα ο Τσιαντάκης με την μπάλα, Νικηφόροφ και αντικανονικό μαρκάρισμα, συνέχεια στο παιχνίδι λέει ο διαιτητής. Είναι ο Ντουράμπα από την Γκαμπόν. Σαλίμοφ τώρα, ο παίκτης της Ίντερ, θα κλέψει έξω ο Χαρμακλάς για τον Σαραβάκο τώρα που ξεφεύγει μόνος του. Σε μαρκάριστος περιμένει ο Τσιαντάκης στην απέναντι πλευρά. Είναι ο Σαραβάκος στην απέναντι πλευρά για τον Τσιαντάκη. Πολύ μακριά η μπάλα μπροστά από τον Κουλκόφ. Κρίμα για την επίθεση αυτή της ελληνικής ομάδας, καθώς ο Σαραβάκος σέντραρε πολύ δυνατά και ο Τσιαντάκης είχε προχωρήσει. Να όμως και πάλι ο Νιόμπιας έχει διακοπεί το παιχνίδι με ένα φάουλ υπέρ της ρωσικής ομάδας. 0-0 πάντα Ελλάδα-Ρωσία και μια πολύ καλή ενέργεια των Ελλήνων παικτών σε αυτό το 5 λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. 19-11 τα φάουλ από ό,τι βλέπετε κι εσείς από τον Κώστα Γαλάνη που μας βοηθάει σήμερα με αριθμούς και υπολογισμούς για την μετάδοση και στοιχεία από τον αγώνα Ελλάδας-Ρωσίας. Μπροστά λοιπόν από τον Σαλένκο η επέμβαση εκεί από τον Ιωαννίδη σε πλάγιο και βλέπουμε πάντα τον Αρκέτα Παναγούλια, τον Μίμη Παϊωάννου, τον Αργύρη Μίτσου, τον γιατρό της ομάδας και τους άλλους αναπληρωματικούς.
τον Αλεξανδρή, τον Χανιωτάκη, τον Αλεξίου, τον Δημητριάδη. Ο Μαραγκός έχει πάρει τη θέση του Μητρόπουλου από το 35ο λεπτό. Να ο Σαλέγκο εδώ για τον Νιόμπλια. Νιόμπλιας μπροστά για τον Μακλά, προτιμένα είναι ο Νόπκο. Ο Νόπκο και Μακλάς. Και πάλι συνέχεια στο παιχνίδι από τον διαιτητή με τον Νόπκο για τον Κολιβάνοφ σε θέση offside. Μανολάς. Μανολάς στον Μαραγκό, αφήνει για τον Σαραβάκο. Νιόμπλιας λάθος ήταν, ο Σαλένκο ευτυχώς το λάθος και πάλι, αλλά κερδίζει όμως τον Ντομπροβόλσκι. Κόβει ο Μανολάς υπέροχα, έξοχα ο Στέλιος Μανολάς για τον Τσαλουχίδη και τώρα τον Αποστολάκη. Αποστολάκης περιμένει ο Μαραγκός δεξιά. Κόβεται εκεί από Κουλκόφ. Κουλκόφ περνάει στην αντεπίθεση. Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ επιμένει για τον Κυριάκοφ και πάλι για τον Κολιβάνοφ. Δυνατά ο Στέλιος Μανολάς. Αναμφισβήτητα ο καλύτερος αμυντικός της ελληνικής ομάδας σήμερα. Μαραγκός. Μαραγκός μπροστά για τον Δημήτρη Σαραβάκο. Περιμένει και ο Μακλάς. Η κόντρα από τον Νικηφόροφ και είναι κόρνερ κανονικά. Κόρνερ. Ναι, σωστά και με καθυστέρηση πιθανότητα. Αλλά εμείς είδαμε το κόρνερ παραχωρεί ο Νικηφόροφ στην προσπάθεια του Δημήτρη Σαραβάκο. Είναι το τρίτο κόρνερ για την ελληνική ομάδα. Τα δύο κόρνερ στο πρώτο ημίχρονο. Στην επίθεση ο Τσιαντάκης, ο Τσαλουχίδης, Νάκη, ο Μανολάς. Ετοιμάζεται για την εκτέλεση ο Δημήτρης Σαραβάκος. Καλό τραβηγμένο, αλλά άστοχη η κεφαλιά από τον Τσιαντάκη. Εδώ ο Νίκος Τσιαντάκης και η μπάλα καταλήγει out. Όλα αυτά στο 53ο λεπτό. Και Ελλάδα-Ρωσία 0-0, ενώ βλέπετε εσείς τον Τσερτσέσοφ, τον Στάνισλαφ Τσερτσέφοφ της Δυναμό Δρέσδης, τερματοφύλακα, 30 χρόνων, κάτω από τα δοκάρια αντί του Χαρίν, που είχε αγωνιστεί στη Μόσχα στις 23 Μαΐου στο 1-1 εναντίον της εθνικής μας ομάδας. Χλεστόφ, ο Νόπκο, προωθεί για τον Κουλκόφ και πάλι για τον Νόπκο. Αυτό στον Χλεστόφ, παροτρήσεις και χειροκροτήματα οι αρχές από τους Έλληνες φιλάθλους. Παναλαμβάνουμε εδώ σε ένα κατάμεσο στο Ολυμπιακό Στάδιο. Μεγάλη προσπάθεια των Ελλήνων φιλάθλων. Και να δούμε τώρα με τον Μανολά για τον Τσαλουχίδη στον Νιόμπλια. Νιόμπλιας προσπαθεί να βρει τον Μακλά, έξοχα ο Μακλάς. Μακλάς από τα αριστερά, μπροστινή παλιά για τον Τσαλουχίδη. Τσαλουχίδης θα ξεφύγει και να τραπεί πρέπει να είναι. Μπροστά, συνέχεια λέει στο παιχνίδι, τίποτα λέει ο διαιτητής. Είχε γίνει η έξοδος, ίσως αυτή είναι out λέει ο διαιτητής. Είδαμε ανατροπή και πάλι η πάση. Τσαλουχίδης, η έξοδος στα πόδια πιάνει οπωσδήποτε ανατροπή. Ανατροπή από τον Τσερτσέσοφ, εδώ μαζί με τον Νόπκο, το πέναλτι που δεν γίνεται. Οι διαμαρτυρίες και από τον πάγκο. Ας δούμε όμως από άλλη γωνιά τον Τσαλουχίδη. Η προβολή μπροστά, η έξοδος. Δείτε τα πόδια του Τσερτσέσοφ. Σηκώνονται, παίρνουν τα πόδια του Τσαλουχίδη. Η μπάλα θα καταλήξει out, ενώ ο παίκτης μας βρίσκεται στο έδαφος. Πέναλτι τελικά, κατά την προσωπική μας άποψη, αλλά και πιστεύουμε και σε εσάς που έχετε δει όλοι. Ενώ τώρα μια κίτρινη κάρτα. Σε ποιον? Στον Μανολά κατά πάσα πιθανότητα. Στον Μανολά, από ό,τι μας λέει και ο Λέκος Σοφιλόπουλος από τον αγωνιστικό χώρο με τον Γιάννη Καραλή. Κίτρινη κάρτα, διαμαρτυρίες λοιπόν. Και είδαμε λοιπόν εδώ μια φάση που οπωσδήποτε πρέπει να συζητηθεί στο 55ο λεπτό. Ήταν η ανατροπή του Τσαλουχίδη. Καραταΐδης μας λένε από το Master Control εδώ και στο van που έχουμε. Να δούμε όμως και πάλι την φάση Κώστα Περπερίδη, την φάση της ανατροπής του Τσαλουχίδη. Και πάλι εδώ βλέπουμε τον Νόπκο, τον Τσαλουχίδη να απλώνει το πόδι του. Η έξοδος από τον Τσερτσέσοφ, σήκωμα του ποδιού από τον Στάνισλαφ Τσερτσέσοφ. Ανατροπή λοιπόν εδώ και δυστυχώς ο διαιτητής από την Καμπόν, ο Ντουράμπα, ήταν μάλλον πολύ μακριά, αλλά ήταν τόσο οφθαλμοφανέστατη αυτή η ανατροπή πως δεν χρειαζόταν να βρίσκεται και πολύ κοντά για να δει. Στον Αλέκο Θεοφιλόπουλο μικρόφωνο. Έχουμε μαζί μας τον Μίμη Παπαϊωάννου, καθισμένος δίπλα στον Αρκέτα Παναγούλια, έχει σαφή γνώμη για το πέναλτι.
κοίταξε να δεις, τέτοιες ενέργειες, αφού την τσίπησε ο παίκτης την μπάλα και μπήκε, ανατράπηκε, νομίζω ότι είναι πέρα, δεν υπάρχει. Και όχι μόνο αυτό, θα παθαίναμε και ζημιά όπως βλέπεις μετά. Εν πάση περιπτώσει, ο διαιτητής είναι ο άρχοντας του γηπέδου, εμείς θα συνεχίσουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ευχαριστούμε πολύ τον Μίμη Παπαϊωάννου. Μικρόφωνο και πάλι στο Μανώλη Μαυρομάτη. Ενώ εσείς παρακολουθείτε τους Ρώσους και τον διαιτητή για την εκτέλεση αυτού του φάουλ, είδαμε εμείς στο βάθος τον επόπτη βοηθό συνεργάτη του Ντουράμπα, πρέπει να είναι ο κύριος Εμπάμπ, ο οποίος έχει σηκώσει τη σημαία προφανώς για τις κροτίδες που πέφτουν στον αγωνιστικό χώρο. Εν πάση περιπτώσει, φάουλ τώρα για τη ρωσική ομάδα. Ο Κουλκόφ, ο Ντομπροβόλσκι, ο Σαλίμοφ και ο Νικηφόροφ πιο πίσω. Νικηφόροφ έτοιμος για την εκτέλεση του φάουλ πάνω στο Μανολά. Και ο Μίνου θα μπλοκάρει σταθερά την μπάλα. Όλα αυτά καθώς συμπληρώνονται τώρα 57 λεπτά αγώνα. Ελλάδα-Ρωσία 0-0 και μια προσπάθεια των Ελλήνων παικτών πριν ακριβώς από 2 λεπτά σε ανατροπή του Τσαλουχίδη που ο διαιτητής κ. Ντουράμπα δεν έδωσε το πέναλτι. Καπνογόνα λοιπόν και πάλι, χρειάζονται προσοχή, η FIFA καραδοκεί για μεγάλο πρόστιμο αναμφισβήτητα σε βάρος της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας και φάουλ από τον Ονόπκο. Το φάουλ στον Μαχλά από τον Ονόπκο. Και πάλι φάση σε επανάληψη, Ονόπκο φάουλ. Ενώ τώρα ετοιμάζεται να χτυπήσει αυτό το φάουλ ο Νιόμπλιας. Έχει πάρει θέση και ο Τσαλουχίδης στην περιοχή. Για τον Τσαλουχίδη πίσω, γύρισμα της μπάλας, Κολιβάνοφ. Αντεπίθεση τώρα των Ρώσων. Κολιβάνοφ, Σαλίμοφ ανοίγεται και ο Κυριάκοφ. Κυριάκοφ μαζί με τον Καραταΐδη. Καραταΐδης, φάουλ. Κυριάκοφ κέρδισε το φάουλ. Σαλίμοφ τώρα, προσοχή. Συγκεντρωμένοι πρέπει να είναι οι Έλληνες παίκτες στην προσπάθειά τους. Μπροστά για τον Κολιβάνοφ το σουτ και το κόρνερ. Το κόρνερ από τον Αποστολάκη στο βάθος στην προσπάθεια του Κολιβάνοφ. Είναι το πρώτο κόρνερ στο δεύτερο ημίχρονο για την ρωσική ομάδα. 3-1 τα κόρνερ της απόψινής αναμέτρησης και ο Κολιβάνοφ, να βλέπετε την πλάτη του Τσερτσέσοφ. Κολιβάνοφ και ο Νόπκο μπροστά, προσοχή. Μανολάς όμως δεσπόζει, πραγματικός αυτοκράτορας στην περιοχή την ελληνική. Κουλκόφ μαζί του ο Σαραβάκος. Και Νιόμπλιας. 0-0, πάντα ζωντανή μετάδοση από το Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Στους φίλους τηλεθεατές του πρώτου καναλιού της Ελληνικής Τηλεόρασης. Πλεονέκτημα για την ελληνική ομάδα με τον Τσιαντάκη. Τσιαντάκης έχει κοντά του τον Ποπόφ. Πάντα ο Τσιαντάκης θα ξεφύγει για τον Ποπόφ. Κλέβει εκείνος την μπάλα με τη βοήθεια και τη συμπαράσταση και του Κουλκόφ. Τσιαντάκης όμως επιμένει δυναμικά. Να ο Τσιαντάκης τώρα μέσα στη μεγάλη περιοχή για τον Τσαλουχίδη. Η κεφαλιά και η μπάλα είναι πλάγιο. Έφυγε εξώφαλτσα, όπως λέμε στην ποδοσφαιρική διάλεκτο, η κεφαλιά από τον Τσαλουχίδη. Η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο. Και πάλι σε επανάληψη. Η έξοχη σέντρα από τον Τσιαντάκη. Να εδώ ο Τσαλουχίδης. Προσπάθησε να πιάσει το γύρισμα. Η μπάλα καταλήγει όμως σε πλάγιο υπέρ της ρωσικής ομάδας. Και ο Κουλκόφ, ενώ ξαναβλέπουμε την φάση, Τσαλουχίδης εδώ, την έξοχη προσπάθεια και το γύρισμα. Σημάδευε με την απέναντι γωνία του Τσερτσέσοφ, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Καλή αναμφισβήτητα η προσπάθεια των Ελλήνων παικτών. Στο 60 λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0. Τσιαντάκης για τον Νιόμπλια, πλάγιο. Πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Και πάλι με τον Νιόμπλια για τον Τσιαντάκη. Κοντά του τώρα έχει τον Σαλίμοφ. Τσιαντάκης με το δεξί για τον Μαχλά, το σουτ του Μαχλά. Η μπάλα καταλήγει out. Κόρνερ τελικά διορθώνει. Δύο πράγματα. Out είδαμε εμείς, out είδε ο επόπτης, ο διαιτητής σημειώνει κόρνερ, στη συνέχεια αλλάζει γνώμη και δίνει τελικά το out, όπως είναι και η σωστή απόφαση. Ξαναδούμε. Μαχλάς και βεβαίως out. Συνέχεια στο παιχνίδι μας με τον Αποστολάκη. Προσπαθεί να περνεί τον Τσιαντάκη και τελικά τον βρίσκει μπροστά με τον Ποπόφ. Πάντα ο Τσιαντάκης με την μπάλα. Πιο πίσω ο Νικηφόροφ.
Τσιαντάκης και Ποπόφ. Επάνω στον Ποπόφ. Κουλκόφ, Νικηφόροφ. Από τον Ντομπροβόλσκι η προσπάθεια και τον Κουλκόφ τώρα δυνατά. Ήθελα να βρουν τον Σαλένκο χωρίς αποτέλεσμα και τον Σαλίμοφ. Μαραγκός και Κουλκόφ. Μαραγκός, Κουλκόφ, πλάγιο υπέρ της ελληνικής ομάδας. Τσιαντάκης μαζί με τον Μαραγκό και φάουλ. Κουλκόφ, φάουλ στον Μαραγκό. Εδώ ο Μαραγκός στο βάθος. Το φάουλ χτυπήθηκε γρήγορα από τον Νιόμπλια για τον Μαραγκό. Μαραγκός μπροστά τον Ντομπροβόλσκι για τον Νιόμπλια και πάλι για τον Μαραγκό. Μαραγκός τώρα από πλάγια θέση. Μαραγκός στην παράλληλη σέντρα. Νικηφόροφ. Νικηφόροφ δυνατά. Αποστολάκης. Αποστολάκης τώρα προσπαθεί μόνος του να τα κάνει όλα. Μπροστινή παλιά για τον Σαραβάκο και τον Τσιαντάκη. Έξοχος όμως εκεί. Θα κόψει την προσπάθειά του ο Κουλκόφ. Απομάκρυνε στην συνέχεια ο Σαλίμοφ και τώρα δέχεται την μπάλα και πάλι από τον Σαλένκο. Σαλίμοφ εδώ ο άσος της Ίντερ για τον Κολιβάνοφ. Αποστολάκης, Κουλκόφ, Ονόπκο, Σαλίμοφ, Μανολάς. Έγινε φάουλ στον Τσαλουχίδη, τον χτύπησε εκεί ο Σαλίμοφ. Φεύγει μόνος του τώρα όμως ο Μαχλάς. Μαχλάς τώρα μόνος του μαζί με τον Νικηφόροφ. Μαχλάς προσπαθεί ασθενές το σουτ, δεν έχει βοήθεια, δεν έχει συμπαράσταση και φυσικά δυνάμεις αφού δεν περίμενε ίσως και την μπάλα και είχαμε μια πολύ καλή ευκαιρία για να φανούμε επικίνδυνοι μπροστά από την ρωσική εστία. Ενώ τώρα βρίσκονται στο έδαφος ο Αποστολάκης και ο Τσαλουχίδης, διακοπή του αγώνα. Ελλάδα-Ρωσία 0-0 στο 63ο λεπτό. Εδώ πάντα ο Αποστολάκης. Τα πιο πολλά γκολ με τα χρώματα της εθνικής ομάδας, αν βλέπουμε τον Τζαλουχίδη και τον τραυματισμό του, έχει σημειώσει ο Νίκος Αναστόπουλος 29 και τον ακολουθεί ο Παπαϊωάννου με 21 και ο Δημήτρης Σαραβάκος με 20. Πρώτο σκόρερ με κεφαλιές και γκολ ο Γιώτης Τσαλουχίδης, έχει σημειώσει 6 γκολ από κεφαλιές και τα πιο πολλά γκολ με φάουλ έχει σημειώσει ο Ντίνος Γκούις. Ο Ντίνος Γκούις σήμερα τεχνικός του Άρη, 2 γκολ. Στα επιτυχή κτήματα πέναλτι προηγείται ο Νίκος Αναστόπουλος με 6 γκολ. Και ενώ με σουτ πάλι μερικά από τα στατιστικά στοιχεία ο Μίμης Παπαϊωάννου και ο Νίκος Αναστόπουλος από 20 γκολ ο καθένας. Συνέχεια στο παιχνίδι, αφού οι Ρώσοι ήταν εκείνοι που έδιωξαν την μπάλα για να δοθούν οι πρώτες βοήθειες στον Τσαλουχίδη. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι επαναλαμβάνουμε για να καταλήξουμε τα στατιστικά στοιχεία. Τα πιο πολλά γκολ σε έναν αγώνα έχει σημειώσει ο Δημήτρης Σαραβάκος, συνολικά 5 στις 10 Οκτωβρίου του 1990 στο Ολυμπιακό Στάδιο, 6-1 με την Αίγυπτο, που σημείωσε επαναλαμβάνουμε ο Σαραβάκος και τα 5 γκολ από τα 6. ...64ο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία 0-0 και το φάουλ που γίνεται από τον Σαραβάκο στον Χλεστόφ. Ντομπροβόλσκι τώρα που βλέπουμε να παίζει μπροστά από τους δύο κεντρικούς αμυντικούς της ρωσικής ομάδας. Άνοιγμα για τον Χλεστόφ, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Και το πλάγιο που κερδίζει η ελληνική ομάδα με τον Αποστολάκη. Για τον Μαραγκό, στο Σαραβάκο και πάλι, αλλά η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο αυτή τη φορά για την ρωσική ομάδα. Από την βαθιά μπαλιά του Νικηφόροφ έχουμε το πλάγιο. Το πλάγιο που παραχώρησε ο Βασίλης Ιωαννίδης, το καινούριο απόκτημα του Ολυμπιακού. Πρώτη συμμετοχή σήμερα ο 26χρονος παίκτης του Ολυμπιακού και της Εθνικής. Το Ντομπροβόλσκι για τον Σαλίμοφ. Σαλίμοφ εδώ, επικίνδυνοι τώρα οι Ρώσοι. Όλοι οι Έλληνες παίκτες μπροστά από τον Μίνου, Κυριάκοφ και Καραταΐδης. Κυριάκοφ πάντα με την μπάλα. Για τον Ποπόφ. Τον Σαλίμοφ, τον Κουλκόφ τώρα. Κουλκόφ. Ντομπροβόλσκι. Σαλίμοφ, Ντομπροβόλσκι επικίνδυνα μπροστά για τον Κολιβάνοφ. Ντομπροβόλσκι έρχεται από πίσω ο Μαραγκός, επικίνδυνα είναι ο Σαλίμοφ.
και η μπάλα είναι out. Μια μεγάλη ευκαιρία χάνεται από την ρωσική ομάδα. Λες και φάνηκαν υπνοτισμένοι οι Έλληνες παίκτες στην άμυνα. Επέτρεψαν εδώ στον Σαλίμοφ, που ξαναβλέπουμε ξεμαρκάριστο, να κάνει την προσπάθεια με πλασάρισμα για την εστία του μήνου. Ευτυχώς λοιπόν για την Ελλάδα και την εστία μας η μπάλα καταλήγει out, ενώ εμείς ξαναβλέπουμε την προσπάθεια από τον Ιγκόρ Σαλίμοφ, που στέλνει την μπάλα ελάχιστα out. Επιμένουν τώρα όμως οι Ρώσοι. Οι Έλληνες παίκτες ίσως να φαίνονται κουρασμένοι. Πιθανότατα αυτό να το βλέπει άλλωστε και ο Αρκέτας Παναγούλιας. Οι Ρώσοι με περισσότερες δυνάμεις. Κουλκόφ το σουτ. Επάνω στον Τσαλουχίδη. Σαραβάκος. Αφήνει για τον Αποστολάκη. Με μία για τον Μαχλά. Μαχλάς τώρα πατάει την μπάλα, δυστυχώς. Είναι ο Νόπκο και ο Μαχλάς πάλι. Αποστολάκης. Νιόμπιας. Τσιαντάκης. Τσιαντάκης. Ποπόφ και Σαλίμοφ, Κουλκόφ δίπλα του. Να εδώ είναι τώρα ο Μαχλάς, γύρισμα της μπάλας χωρίς αποτέλεσμα. Οι Ρώσοι και πάλι στο προσκήνιο με τον Σαλίμοφ. Σαλίμοφ, 0-0 πάντα Ελλάδα-Ρωσία. Νέα ενέργεια όμως θαυμάσια τώρα του Αποστολάκη μπροστά για τον Μαχλά. Κόβουνε οι Ρώσοι παίκτες πίσω για τον Ονόπκο. Ο Νόπκο, η μπάλα είναι κόρνερ και χιονόνερο πάλι άρχισε εδώ, καθώς βλέπετε αυτό το θαυμάσιο πλάνο. Εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο, χιονόνερο λοιπόν. Και κρύο ηρωική όμως. Οι Έλληνες φίλαθλοι συνεχίζουν απτόητοι να ενισχύουν την ελληνική ομάδα. 67ο λεπτό. Ελλάδα-Ρωσία 0-0 και ο Δημήτρης Σαραβάκος ετοιμάζεται να εκτελέσει το κόρνερ αυτό για την ελληνική ομάδα. Μαχλάς, Μανολάς, Τσαλουχίδης μέσα στην περιοχή. Σαραβάκος, Μανολάς, επάνω η μπάλα στον Τσιαντάκη, το Νιόμπια. Νιόμπιας τώρα από πλάγια θέση. Νιόμπια στην παράλληλη σέντρα. Απομάκρυνε ο Σαλίμοφ. Αποστολάκης. Αποστολάκης θα προσπαθεί να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πάντα Αποστολάκης στην παράλληλη σέντρα από την απέναντι πλευρά. Έξοχος ο Τσερσέσοφ. Θεαματική προσπάθεια αυτή. Διώχνει ο Νιόμπιας και πάλι. Κερδίζουν οι Έλληνες παίκτες ηρωικά με τον Στέλιο Μανολά. Μπροστά με τον Σαλίμοφ. Μανολάς. Όχι, έχουμε την ζωντανή μας όμως μετά. Πάλι Νιόμπιας. Παράλληλη σέντρα για το Μαχλά. Η κεφαλιά και γκολ. Γκολ. Μαχλάς και 1-0. Κυρίες και κύριοι, το τι γίνεται εδώ δεν περιγράφεται. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 με τον γκολ του Μαχλά στο 68ο λεπτό και εσείς έχετε την δυνατότητα να θαυμάσετε αυτόν τον έξοχο κόσμο. Τσερτσέσοφ εδώ, τι να πει, βλέπει απλώς την γωνία που κατέληξε η μπάλα μετά την έξοχη κεφαλιά του Νίκου Μαχλά. Τις φωτοβολίδες που έχουν πέσει στο Ολυμπιακό Στάδιο, ο διαιτητής, ο κύριος Ντιράμπα, δεν μπορεί να δώσει την έναρξη και πάλι του αγώνα, γιατί δεν διακρίνεται απολύτως τίποτα. Το παιχνίδι φυσικά θα αρχίσει, φυσάει πολύς άνεμος, δυνατός άνεμος εδώ και πρέπει ο αναμφισβήτητα να σταματήσει για να αρχίσει και πάλι ο αγώνας, καθώς επαναλαμβάνουμε. Κυρίες και κύριοι φίλοι τηλεθεατές της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, η Ελλάδα προηγείται 1-0 της Ρωσίας από το 68ο λεπτό με την θαυμάσια κεφαλιά του Μαχλά, στην κεφαλιά αυτή που η μπάλα κατέληξε αριστερά. Σαν Μαρίνο, Αγγλία 1-0, Πολωνία, Ολλανδία 1-1. Είναι στον ίδιο όμιλο που οι Ολλανδοί έχουν πάρει την πρόκριση, εφόσον φυσικά φέρουν ισόπαλο αποτέλεσμα σήμερα, αλλά η μεγάλη έκπληξη αναμφισβήτητα εάν διατηρηθεί είναι το 1-0 του Σαν Μαρίνο, όπως μας πληροφορούν. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι με τον Χλεστόφ. 3 λεπτά η διακοπή εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Κουλκόφ μπροστά με τον Αποστολάκη και πάλι Κουλκόφ. Από τον Σαλίμοφ μπροστά για τον Κυριάκοφ. Σαλίμοφ και πάλι. Το φάουλ για την ελληνική ομάδα στον Καραταΐδη από τον Κυριάκοφ. Τσιαντάκης εδώ μαζί με τον Ποπόφ. Μπροστά για τον Νιόμπια. Έχει τώρα τον Ποπόφ και πάλι. Μπροστά για τον Μαχλά. Ο Νόπκο. Μαχλάς. Ντομπροβόλσκι που έχει οπισθοχωρήσει. Ντομπροβόλσκι. Και φάουλ σημειώνεται σε βάρος της ελληνικής ομάδας του Καραταΐδη επί του Κυριάκοφ. Μια εκπληκτική σκηνή. Ένα υπέροχο θέαμα.
Ντομπροβόλσκι μαζί, εδώ η προσπάθεια των Ρώσων τώρα από τα αριστερά με τον Κλεστόφ. Κλεστόφ επικίνδυνα και το κόρνερ που παραχωρεί ο Σαραβάκος, η φάουλ. Θα δούμε τι θα δώσει ο κύριος Ντιράμπα. Θα δώσουμε σε λίγο το μικρόφωνο στο Γιάννη Καραλή που μας το ζητάει. Και ο Αλεξανδρής είναι εκείνος που ετοιμάζεται από τον Αλκέτα Παναγούλια για να μπει στον αγώνα. Μας λένε οι συνεργάτες μας, ο Γιάννης Καραλής και ο Αλέκος Θεοφιλόπουλος. Φάουλς από πλάγια θέση. Προσπάθησε εκεί ο Κυριάκοφ, ο Σαλίμοφ, Κλεστόφ, Τσαλουκίδης δυνατά από την περιοχή μας. Δεν απομακρύνει την μπάλα. Ο Νόπκο για τον Ποπόφ, Τσιαντάκης, Νιόμπιας. Ήρεμα οι Έλληνες παίκτες. Για τον Τσιαντάκη, κόβει ο Νόπκο. Σαλίμοφ, επικίνδυνα περιμένει ο Σαλένκο τώρα. Ο Νόπκο, μακριά από τον Μανολά. Επάνω στο διαιτητή Σαλίμοφ. Σαλένκο. Αποστολάκης. Δυνατά ο Κλεστόφ κατευθείαν στα χέρια, μάλλον στο κεφάλι του Μίνου. «74ο λεπτό, Ελλάδα-Ρωσία, 0-1 από το 68ο λεπτό. Με τον γκολ του Μακλά η Ελλάδα προηγείται της πανίσχυρης ρωσικής ομάδας. Μακλάς εδώ, δυνατά από τον Κλεστόφ. Αποστολάκης εδώ, έτοιμος για να κάνει το σούτ. Η μπάλα κοντράρει στον Κουλκόφ και καταλήγει κόρνερ. Ο Αλέκος Θεοφιλόπουλος έχει κάτι να μας πει. Αλέκο Θεοφιλόπουλε, ακούμε. Βλέπουμε εδώ τον Αλεξανδρή. Ο Αλέκος Θεοφιλόπουλος μας ειδοποιεί τουλάχιστον εμάς ότι ετοιμάζεται να βγει ο Σαραβάκος και τη θέση του θα την πάρει ο Αλεξανδρής. Να δούμε. Το κόρνερ εδώ εκτυπήθηκε με τον Αποστολάκη. Η μπάλα στον Σαλίμοφ. Κουλκόφ για τον Σαλίμοφ. Δυνατά ο Τσαλουκίδης. Σαραβάκος. Αποστολάκης. Σαραβάκος. Μανολάς. Τώρα η ελληνική ομάδα παίζει κάτω από τη σέντρα. Τσιαντάκης. Πολύ σωστή η τακτική αυτή. Δεν λέει τίποτα το 1-0. Χρειαζόμαστε ακόμα 14 λεπτά αγώνα. Ντομπροβόλσκι. Κοντά είναι ο Μαραγκός για τον Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ μπροστά του η μπάλα για τον Σαλίμοφ. Σαλίμοφ επικίνδυνα πίσω, είναι έξοχα η επέμβαση από τον Κολιβάνοφ. Και η ευκαιρία για τους Ρώσους. Ο Κολιβάνοφ έκανε το σουτ. Έδιωξε ο Μίνου και ο Κυριάκοφ δεξιά. Εδώ θα ξαναδούμε τη φάση. Κολιβάνοφ, Μίνου, Κυριάκοφ. Η μπάλα στον Ντομπροβόλσκι, η μπάλα καταλήγει τελικά out πάνω από την εστία του Μίνου. Μια επικίνδυνη φάση που ξαναβλέπουμε. Το σούτ του Κολιβάνοφ. Πλασέ. Αποκρούει ο Μίνου με τις γροθιές του. Η μπάλα θα φτάσει πίσω. Και η αλλαγή εδώ με το νούμερο 13. Ετοιμάζεται να μπει στον αγώνα ο Αλέκος Αλεξανδρής. Ο άσος της ΑΕΚ. 25 συμμετοχές και βγαίνει από τον αγώνα ο Δημήτρης Σαραβάκος. Να λοιπόν ο Σαραβάκος. Θα έδωσε και αυτός όλα σήμερα για τη μεγάλη προσπάθεια της ελληνικής ομάδας. Και να τα χειροκροτήματα και τα... Ο Γιάννης Καραλής όμως έχει κάτι να μας πει. Γρήγορα Γιάννη Καραλή. Τον εξαιρετικό τρόπο, η πραγματικά πολύ μεγάλη πορεία της εθνικής μας ομάδας για το Μουντιάλ των Ηνωμένων Πολιτειών. Πάλι σε ένα Μανώλη. Και πολύ σωστά Γιάννη Καραλή από τον Δημήτρη Σαραβάκο, τον έμπειρο παίκτη μας, που είπε ότι ακόμα έχουμε καιρό για να πανηγυρίσουμε. Και έτσι πρέπει άλλωστε να το σκέπτονται και οι Έλληνες παίκτες, φανταζόμαστε. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 με τον γκολ του Νίκου Μακλά το 68ο λεπτό. Ο Νόπκο. Εδώ είναι ο Κολιβάνοφ, προσπαθεί να περάσει την μπάλα μέσα. Βγαίνει τώρα δυνατά ο Αλεξανδρής. Αλεξανδρής τώρα στην αντεπίθεση, γρήγορα, μαζί με τον Σαλένκο. Γρήγορα για τον Τσιαντάκη. Νιόμπιας αριστερά, εδώ μαζί με τον Σαλένκο είναι ο Τσιαντάκης. Και φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας. Μαραγκός.
Μαραγκός, Ντομπροβόλσκι κοντά του και ο Σαλίμοφ. Νιόμπλιας, Τσιαντάκης μαζί με τον Ποπόφ. Σαλίμοφ, Μαραγκός, θα ξεφύγει από τον Σαλίμοφ και από τον Ποπόφ μπροστά, έξοχα για τον Νιόμπλια. Νιόμπλιας και Νικηφόροφ. Νιόμπλιας για τον Μαραγκό. Μαραγκός προσπάθησε να ξεφύγει ανάμεσα από δύο παίκτες. Συνέχεια στο παιχνίδι όμως και αντεπίθεση με τον Σαλίμοφ για τη ρωσική ομάδα. Σαλίμοφ, Κουλκόφ, επικίνδυνα τώρα για την ελληνική ομάδα. Έξοχος εκεί ο Ιωαννίδης. Απομακρύνει ο Ιωαννίδης μπροστά από την περιοχή του Μίνου. Και φάουλ από τον Μαχλά. Το φάουλ από τον Μαχλά στον Χλεστόφ. Και μια πανεγυρική άποψη εδώ του γηπέδου και του θόλου του γηπέδου, αν θέλετε. Ένας θόλος σήμερα εδώ, Ολυμπιακός πραγματικά, στο Ολυμπιακό στάδιο. Η κίτρινη κάρτα στον Αλεξανδρή είδαμε προηγουμένως από τον διαιτητή τον κύριο Ντιράμπα της Γκαμπών για το μαρκάρισμα. Εδώ Αλεξανδρής και κίτρινη κάρτα λοιπόν. Χλεστόφ, Κουλκόφ, Αποστολάκης, Μαραγκός, Αποστολάκης πάντα με την μπάλα. Αποστολάκης εδώ, πάντα Αποστολάκης μπροστά ο Αλεξανδρής. Χλεστόφ, Ονόπκο, Χλεστόφ, Ονόπκο, Νικηφόροφ, περιμένει ο Ποπόφ δεξιά. Κουλκόφ ψάχνει να βρει τον Χλεστόφ και τον βρίσκει. Χλεστόφ μέσα στην περιοχή, προσποίηση χωρίς αποτέλεσμα τον Ντομπροβόλσκι και τον Κολιβάνοφ για τον Τσιαντάκη μπάλα. Ελλάδα-Ρωσία, ζωντανή μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης από το Ολυμπιακό στάδιο Σπύρος Λούις της Αθήνας. 1-0 προηγείται η ελληνική ομάδα με τον γκολ του Νίκου Μαχλά από το 68ο λεπτό. Και εδώ ο συνάδελφος Κώστας Μότσης και αυτός παρακολουθεί από τον αγωνιστικό χώρο για την ελληνική ραδιοφωνία τις φάσεις και τα τελευταία λεπτά. Αγωνία άλλωστε που μας κατέχει και διακατέχει όλους. Ο Νόπκο επικίνδυνα, προσοχή, Κυριάκοφ. Καραταΐδης μακριά σε πλάγιο υπέρ της ρωσικής ομάδας. Ελλάδα-Ρωσία 1-0. 10 λεπτά αγώνα, χωρίς όμως τις καθυστερήσεις των 2 ή 3 λεπτών που ασφαλώς θα κρατήσει ο Ντιράμπα. Και αλλαγή. Ετοιμάζεται ο κύριος Πάβελ Σαντιρίν να αλλάξει τον Ποπόφ, εδώ Ποπόφ, και να βάλει στην θέση του τον Μοστοβόη, Αλεξάνδερ Μοστοβόη. Αλεξάνδερ Μοστοβόη, παίκτης και αυτός της Μπενφίκα, παίρνει τη θέση του Ποπόφ 10 λεπτά πριν από το τέλος της αναμέτρησης. Ελλάδα-Ρωσία 1-0. Μοστοβόη λοιπόν εδώ με το νούμερο 14 και η δεύτερη αλλαγή για την ρωσική ομάδα, ενώ έχει βγει ο Γιουράν και τη θέση έχει πάρει ο Σαλένκο από το 46ο λεπτό. Κουλκόφ, Χλεστόφ, Μανολάς για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής έξοχα για τον Νιόμπλια αριστερά. Δυνατά θα προλάβει την μπάλα ο Νιόμπλιας, προλαβαίνει. Νιόμπλιας μαζί με τον Ονόπκο. Νιόμπλιας μπροστά, Μαχλάς. Νιόμπλιας έχει μπει στην επίθεση ο Αλεξανδρής και ο Τσαλουκίδης. Τσιαντάκης, Νιόμπλιας. Μαραγκός, Νιόμπλιας. Μαραγκός εδώ. Σαλίμοφ, Νιόμπλιας. Αλεξανδρής. Αποστολάκης. Μανολάς. Μαραγκός. Για τον Τσιαντάκη μαζί με τον Νικηφόροφ. Η μπάλα είναι όμως πλάγια υπέρ της ρωσικής ομάδας. Χειροκροτήματα υπέρ των Ελλήνων παικτών που δίνουν ασφαλώς όλες τους τις δυνάμεις για να διατηρήσουν αυτό το μεγάλο 1-0. Αν διατηρηθεί φυσικά, όπως όλοι άλλωστε ελπίζουμε και ευχόμαστε, θα σημάνει μια μεγάλη επιτυχία των ελληνικών χρωμάτων. Και από αύριο οι μέχρι σήμερα θρίαμβοι θα γίνουν ακόμα εντονότεροι σε όλο τον κόσμο. Κολιβάνοφ για τον Ντομπροβόλσκι. Σαλίμοφ διώχνει ο Ιωαννίδης. Ιωαννίδης μακριά εκεί που πάει η μπάλα.
Δεν υπάρχει κανείς και έχουμε το πλάγιο υπέρ της Ρωσίας. Πανόπκο. Αρκέτας Παναγούλιας πάντα εδώ. Πίσω από τον Μοστοβόη για τον Νικηφόροφ και τώρα τον Κουλκόφ. Μοστοβόη. Μοστοβόη εδώ. Προσπαθεί να ξεφύγει ο Μοστοβόη. Και η μπάλα είναι out. Μεγάλη άση στο παρελθόν για την ρωσική ομάδα, την άλλοτε πανίσχυρη Σοβιετική Ένωση. Προτού δημιουργηθούν οι νέες δημοκρατίες. Ο Ινέτο, ο Βορονίν, ο Μουντιάν, ο Μπούργιακ, ο Κονκόφ, ο Λεΐνικοφ, ο Σάμπο, ο Ζαβάροφ, ο Λιτόφτσενκο, ο Ράτς. Μεγάλες προσωπικότητες στο κέντρο, όπως ο Λεβ Γιάσιν, ο Ντεσάεφ, ο Ντεμιανέκο, ο Μπεσόνοφ, ο Σλεκαβελίτζε και πιο μπροστά ο Τσιβάτζο, ο Σεστέρνιεφ, ο Φουρτσιλάβα, που έχει παίξει και εναντίον της εθνικής μας ομάδας. Φάουλ. Κερδίζει η ελληνική ομάδα και ο Νίκος Τσιαντάκης, μαχητής, ο ερυθρόλευκος άσος της εθνικής μας, από τα αριστερά. Αλλά όλοι τους, ο καθένας χωριστά και όλοι με μία ομοιογένεια, έδωσαν σήμερα σε αυτό το παιχνίδι και δίνουν ακόμα κάθε δύναμη και κυρίως παίζουν με μεγάλη σοβαρότητα. Αυτό σημαίνει εμπειρία που αποκτήθηκε. Μια εμπειρία και φάουλ που κερδίζει ο Μαραγκός. Φάουλ από τον Νικηφόροφ για τον Σπύρο Μαραγκό. 6 λεπτά ακόμα για να λήξει ο αγώνας. Επαναλαμβάνουμε, χωρίς τις καθυστερήσεις από τον Διράμπα για την διακοπή μετά την επιτυχία του γκολ από τον Μαχλά. Νιόμπιας εδώ για τον Τσαλουχίδη. Αποστολάκης και φάουλ σε βάρος του Καραταΐδη στον Κυριάκο. Εδώ αψιμαχίες και φάουλ. Στημένη την μπάλα, θέλει ο διαιτητής, σύμφωνα με τον κανονισμό άλλωστε και πολύ σωστά. Ήρεμα. Διράμπα, υποψήφιος από την Αφρική, τις 3 θέσεις των Αφρικανών διαιτητών για τα τελικά του Μουντιάλ. Την μία από τις 13 στην Ευρώπη διεκδικεί και ο Έλληνας Βασίλης Νικάκης, που διευθύνει απόψε τον αγώνα Ισπανίας-Δανίας στη Σεβίλη. Κρίσιμος και ο αγώνας αυτός για τις δύο ομάδες. Σαλίμοφ, μπροστά του είναι ο Νιόμπιας. Κουλκόφ. Ντομπροβόλσκι, κυνηγάει ο Μαραγκός. Σαλίμοφ. Κουλκόφ εδώ. Φάουλ. Ονόπκο. Κλεστόφ. Πίσω από τον Κολιβάνοφ για τον Κλεστόφ. Κλεστόφ τώρα. Επικίνδυνος αυτός ο αμυντικός όταν μετατρέπεται επιθετικός. Τσαλουκίδης. Και τώρα Αλεξανδρής. Αλεξανδρής στην αντεπίθεση για την ελληνική ομάδα. Αλεξανδρής έχει μόνο ένα αντίπαλο. Αλεξανδρής τον κόβει ο Νικηφόροφ και φάουλ. Φράγμα σημειώνεται σε βάρος του Έλληνα παίκτη που είναι ο Αλεξανδρής. Αυτός που κερδίζει το φάουλ. Βλέπετε τα χρονόμετρα. Αγωνία για όλους. 5 λεπτά ακόμα για αυτήν τη μεγάλη αναμέτρηση. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 με τον γκολ του Νίκου Μαχλά από το 68ο λεπτό. Στράτος Αποστολάκης πολλά μέτρα φόρα. Πιο πίσω και ο Σπύρος Μαραγκός. Τείχος. Για να δούμε. Πλασταριστά εδώ για τον Αλεξανδρή το σουτ. Για να μπλοκάρει ο Τσερτσέσοφ. Και πάλι από τον Χλέστοφ η μπάλα για τον Σαλένκο. Και τώρα τον Μοστοβόη. Μοστοβόη εδώ με το νούμερο 14 που διαμαρτυρήθηκε για σκληρό μαρκάρισμα. Κολιβάνοφ στο πλάγιο. Κλεστόφ. Κολιβάνοφ. Νικηφόροφ. Ονόπκο. Κουλκόφ. Κυριάκοφ. Ονόπκο. Πιέζουν οι Έλληνες παίκτες σε ένα εκπληκτικό man to man. Το Προβόσκι θα χάσει την μπάλα. Μαχλάς αφήνει εδώ για τον Μαραγκό. Έρχεται όμως από πίσω ο Κουλκόφ. Ίσως δεν τον είχε δει. Και πράγματι έτσι είναι. Κερδίζουν οι Ρώσοι. Με τον
Ντομπροβόλσκι και τώρα τον Σαλίμοφ. Σαλίμοφ, ο Νόπκο, μπροστά το Τσαλουχίδης. Σαλένκο από τα πλάγια και η μπάλα κόρνερ. Κόρνερ που παραχωρεί ο Καραταΐδης. Χτυπούνε πλασαριστά οι Ρώσοι παίκτες γρήγορα για τον Νόπκο. Νικηφόροφ, κόβουν οι Έλληνες παίκτες, επιμένουν Ντομπροβόλσκι οι Ρώσοι. Τώρα όλοι οι παίκτες μέσα στη μεγάλη περιοχή της ελληνικής ομάδας. Σαλίμοφ και η μπάλα στο εξωτερικό μέρος των δικτύων. Out από τον διαιτητή. Χρόνος που κερδίζεται. 3 λεπτά, περνούν τα λεπτά, κυλούν τα λεπτά. Έχουν αδειάσει οι κερκίδες σε μεγάλο βαθμό και μέρος, αλλά η ελληνική νίκη είναι πάρα πολύ μεγάλη και ασφαλώς αξίζει τον κόπο, αλλά και την ελπίδα ότι θα μείνουν μέχρι το τέλος για να δούμε ή να χαιρετήσουν, αλλά και τελικά να αποθεώσουν τους Έλληνες παίκτες ανεξαρτήτως αποτελέσματος για την πρόκρισή τους στα τελικά του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Μια φυσικά μεγάλη νίκη, αν σημειωθεί όπως αυτή τη στιγμή διατηρείται το 1-0 του Μαχλά από το 68ο λεπτό, τότε αναμφισβήτητα από αύριο και απόψε ακόμα ολόκληρος ο κόσμος θα μιλάει για την μεγάλη έκπληξη αυτήν την Ελλάδα που δεν λύγησε στους πανίσχυρους Ρώσους και τους Ούγγρους ακόμα, γιατί όχι. Ο Ιωαννίδης πολύ δυνατά και δυνατά ακόμα από τον Μαραγκό. Νικηφόροφ. Κουλκόφ τώρα μπροστά. Λάθος εδώ, προσοχή για τον Κολιβάνοφ. Κολιβάνοφ συνεχίζει το παιχνίδι. Καραταΐδης και η μπάλα καταλήγει out. Εδώ Αλκέτας Παναγούλιας. Οι Ρώσοι έπεσαν κάτω με τον Κυριάκοφ ειδικά. Όλα και στον κόσμο. Μακριά από τον Μανολά. Η μπάλα για τον Σαλίμοφ. Και φάουλ σημειώνει ο κύριος Ντιράμπα. Φάουλ, χτυπιέται γρήγορα για τον Νικηφόροφ. Διαμαρτυρίες Αποστολάκης μπροστά από τον Κυριάκοφ. Μανολάς δυνατά. Μαχλάς και πρέπει να είναι φάουλ από τον Νόπκο. Δυνατό αντικανονικό μαρκάρισμα. Πρέπει να είναι κόκκινη κάρτα στον Νόπκο. Πρέπει να είναι κόκκινη κάρτα στον Νόπκο. Ναι, είναι κόκκινη κάρτα στον Νόπκο. Το αντικανονικό μαρκάρισμα και η αποβολή από τον διαιτητή από την Καμπών τον Τυράμπα. Δείτε κι εσείς, είναι ο Τσαλουχίδης. Δείτε που πάει το πόδι στον διεθνή μας παίκτη. Κόκκινη κάρτα, αποβολή λοιπόν από τον διαιτητή τον Τυράμπα για τον Βίκτορ Ονόπκο της Σπάρτακ Μόσχας, 24 χρόνων, έκτη συμμετοχή σήμερα και απαρηγόρητος, τι μπορεί άλλωστε να κάνει ο Πάβελ Σαντήρη. 5 λεπτά έχουν περάσει από την κανονική διάρκεια του αγώνα, στον 20 λεπτό. Σημειώνει εδώ ο βοηθός αναπληρωματικός διαιτητής, ο Παραγκόν από την Καμπών και εκείνος την αποβολή. Μανολάς. Είναι εκεί ο Σαλένκο μπροστά. Ο διαιτητής από την Καμπών, Αποστολάκης. Για τον Αλεξανδρή. Αλεξανδρής, μονομαχία. Αλεξανδρής θα κερδίσει μονομαχία. Πάντα ο Αλεξανδρής. Ο Αλεξανδρής προσπαθεί τώρα να κερδίσει στη γωνία. Ο τεχνίτης παίκτης της ΑΕΚ. Και το τέλος. Είναι το τέλος. 1-0. Ελλάδα-Ρωσία 1-0. Τελικά Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Στο μικρόφωνο, στον αγωνιστικό χώρο, σε εσάς Γιάννη Καραλή, Αλέκο Δεφλόπουλε. Κύριε Αλκέτα, μια γρήγορη δήλωση. Αυτή η ομάδα άξιζε πραγματικά την πρώτη θέση. Πρέπει να δείξουμε ότι αξίζουμε να πάμε σαν πρώτοι. Τώρα νομίζω κανένας δεν θα πει ότι η Ελλάδα πηγαίνει επειδή είναι η Ιουγκοσλαβία. Αυτά μόνο. Ευχαριστούμε πολύ. Μικρόφωνο να δούμε τον Γιάννη Καραλή. Με ρεπορτάζ με τους παίκτες της ομάδας. Μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Παίκτες όλοι φεύγουν προς Για αυτή την ιστορική μέρα. Ιστορική είναι πράγματι η μέρα, όλοι περιμέναμε αυτή την ημέρα από την αρχή της κλήρωσης για να δούμε αν θα πάμε στα τελικά. Απλώς σήμερα παίξαμε, για τους εαυτούς μας παίξαμε και για όλους τους τελευταίους επιθετές που λέγανε ότι επειδή έλειπε η Ιουγκοσλαβία πήγαμε εμείς, αποδείξαμε ότι είμαστε ομάδα και το ίδιο θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.